της ΚΕΔΙΚ, κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθετε σε μία ακόμα εκδήλωση για τα φετινά Κασανδρώμενα 2023. Το σημερινό συγκερασμό του Φεστιβάλ Κασάνδρας με τα Κασανδρώμενα το περιμέναμε με ανυπομονησία. Από το 2013 το Φεστιβάλ Κασάνδρας μας τιμά με τη φιλοξενία του. Ευχαριστούμε όλους τους συντελεστές, το Δήμο Κασάνδρας, την ΚΕΔΙΚ για τη φιλοξενία και για την εμπιστοσύνη που δείχνουν στο πρόσωπό μας. 19 χρόνια θέατρο μετράει η θεατρική μας ομάδα στο Σανίδι. 19 χρόνια χαράς, όμορφων στιγμών, αλλά και στερήσεων. Οι ηθοποιοί μας, παύλα εθελοντές, όπως το είπα, είναι εθελοντές. Το κάνουν από την ψυχή τους, καταθέτουν την ψυχή τους. Τους ευχαριστούμε πολύ. Δώστε ένα χειροκρότημα, το αξίζουν. Έχουν προσπαθήσει πολύ σκληρά να μας παρουσιάσουν το πόνημά τους. Ευχαριστούμε πολύ και το σκηνοθέτη μας, τον κύριο Δημήτρη Κρίκο, που είναι ένας νέος άνθρωπος, ταλαντούχος, που κάνει αυτό που κάνει με πολύ αγάπη. Δημήτρη, σε ευχαριστούμε πολύ για τη συνεργασία. Ελπίζουμε να υπάρξουν καλύτερα στο μέλλον. Πολύ. Ευχαριστούμε πολύ το Δήμο, την ΚΕΔΙΚ για τη στήριξη που μας παρέχουν όλα αυτά τα χρόνια, την τοπική κοινότητα Κασάνδριας για την όση ενίσχυση της χωρικούς επικοινωνίας μας, Ράδιο Κασάνδρα και Εφημερίδα Κασάνδρα. Τη σημερινή βραδιά την αφιερώνουμε στο Δημήτρη Παπα-Νικολάου για το να δω και το χαμό του πριν από 2 ημέρες. Και αυτή η παράκληση της θεατρικής ομάδας να κατεβάσουμε όλα τα κινητά μας στο χαμηλό, ούτως ώστε να απολαύσουμε το σημερινό έργο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή διασκέδαση. Ήμουνα στην κουζίνα και... Σιωπή Μόνικα, είμαι διακόπτης. Κλάιβ, αυτό που έχω να σου πω είναι πιο σημαντικό από το ηλίθιο χόμπι σου. Γαμώ, το πρέπει να ξαναρχίσω. Το έχω πει, ποτέ είμαι διακόπτης όταν δημιουργώ. Εσύ πάντα δημιουργείς. Κάποτε όμως πρέπει και εγώ να σου μιλήσω, Πολύ καλά. Τι συμβαίνει? Πάλι εκεί θα πράσει. Και στο είπα πως απόψε έχουμε καλεσμένους, όπου να ανέρχονται. Δεν φτάνει που τρώνε τζάμπα, έστω και γίδα. Στο σπίτι τους τι τρώνε δηλαδή. Ούτε κύμα κατεψυγμένο. Μα χάθηκε ο κόσμος να έχουμε λίγο φρασκαρισιο νουά, έτσι για αλλαγή. Ή τουλάχιστον αρνάκι γάλακτος. Οι τιμές του μοσχαριού και του αρνιού είναι απαγορευτικές. Δεν σκορπάω εγώ τα λεφτά μου σε τέτοια. Αγάπη μου, κάνεις λες κι είσαι άπορος. Δικά μου είναι τα λεφτά. Και δεν θα τα σπαταλάω σε πειδασμένους. Και στο κάτω-κάτω δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να έχουμε καλεσμένους. Όλο το νησί, δόξα τω Θεώ, είναι γεμάτο ξενοδοχεία. Για το τζάμπα μας έρχονται. Αγάπη μου, μιλάω γενικά, όχι για απόψε που έχουμε καλεσμένους. Γιατί καλέ μου να μην έχουμε κι εμείς λίγο μουρνουά, σαν όλο τον κόσμο. Δεν κακοπερνάς, Μόνικα. Μια χαρά σε βλέπω. Ρόδινη και υγιέστατη. Γιατί χάνω το χρόνο μου να σου μιλάω. Πώς μπορείς να είσαι τόσο σπακοραμένος?
Λόρδε, και να ήμουν στην κουζίνα και... Και εσύ, αν πρόκειται να αρχίσεις την γκρίνια και εσύ για τη γίδα, Νάνση. Ποια γίδα, κύριε, εγώ και τη μιμόσα θέλω να σας πω. Τι, έχει παράπονο. Εκείνη όχι, κύριε, εγώ όμως έχω. Τι παράπονο. Αν βρίσκεις το μισθό σου ανεπαρκή, τη θέση σου κουραστική, σε υπενθυμίζω πως πολλές γυναίκες θα θέλουν να έχουν τη ξεκούραστη και καλοπληρωμένη θέση της οικονόμου σε αυτό το σπίτι. Λόρδε Γουίκενχαμ, οι απολαβές μου είναι αντιστρόφως ανάλογες της αποδόσεώς μου. Αλλά δεν είναι εκεί το θέμα. Το παράπονο μου είναι με τη μιμόζα. Δεν γίνεται, κύριε, να χρησιμοποιούμε μια καμαριέρα για μαγείρισα και προπάντων όταν αυτή είναι η μιμόζα που είναι άσχετη με τη μαγειρική. Αηδίες, οποιοσδήποτε μπορεί να μαγειρέψει ένα κουτί γίδας. Οι μαγείρισες είναι ακριβές. Πάντως σκοπεύω να δω μερικές υποψήφιες για τη θέση της Ντόρας που μας έφυγε. Κάποια από αυτές τις μέρες το κάνω, αλλά όχι αυτή τη βδομάδα γιατί πνίγομαι στη δουλειά. Α, μετακόπησες πάλι. Όχι πάλι, ακόμα. Και δεν μ' αρέσει καθόλου να με διακόπτω. Μάλιστα, κύριε. Ό,τι πείτε, κύριε. Και πρόσεξε, μην αρχίσει μήπως να παστώνει το κρέας με μπακαρικά. Ψητή γίδα, μόνο με αλατοπίπερο. Χωρίς όλα αυτά τα πράγματα που πάνε στη Τζαμάικα. Σίγουρα δεν θα τολμήσει, κύριε. Ειδικά μετά τα γεγονότα προχτές. Δεν το έκανε αυτή και θα χτυπήσω με το πόδι. Το κούδουσα μπιλτικά και μου ξέφυγε. Νάση, αν είναι να χαθείς κι εσύ. Όλε μάλιστα, κύριε. Τι θέλετε, κύριε. Και από μέσα της σκληρή, βρωμόψυχη. Συγγνώμη, Λόρδε Γουίκενχαμ, αλλά... Πάλι εσύ, δεν σου είπα να πας στην κουζίνα. Δεν πρόλαβα, κύριε. Πήγα να ανοίξω την εξώπορτα. Α, έχετε επισκέψεις. Γαμώτο, ήρθαν και όλες τις τζαβατζίδες. Καλά, Νάνση, μη με ενοχλείς περισσότερο. Οδήγησέ τους κατευθείαν στα δωμάτια τους. Και πάλι συγγνώμη, κύριε, αυτοί που ήρθαν δεν είναι οι επισκέπτες σας. Παπά, τι. Αστυνομία, Λόρδε Γουίκενχαμ. Κάποιος επιθεωρητής Μπράντοκ και η βοηθός του κάποια αρχιφύλακα τρίτη. Αστυνομία, ποιος τους φώναξε. Μου είπαν, κύριε, ότι κάποιος τους φώναξε. Φώναξε, ποιος τους φώναξε. Επιμένουν πως είναι η Λέδη Μόνικα, κύριε. Αηδίες. Αν ήταν η Λέδη Μόνικα θα μου το είχε πει. Ναι, νομίζω θα μου το είχε πει. Λες, δεν είναι λόγος συλλήψεως που δεν δίνουμε πανάκριβα φαγητά στους καραγκοφάιδες που μας έρχονται. Αποκλείεται. Καλά, να πέσουν να περάσουν. Μάλιστα, κύριε. Να θέλω. Αστυνομία. Τι ανησυχώ, απλά θα τους ρωτήσω τι θέλω. Πόσοι θα είναι για το τσάι? Μιμόζα με ξάφνησες, περπατάς σαν τη γάτα. Για το τσάι είπες, εμείς και εμείς. Εγώ, η Λέδη Μόνικα γυναίκα μου και ο γιος μας ο Άλτζη. Αν ποτέ θυμηθεί να σταματήσει τέλει, να παίζει το τέλει και έρθει στο σπίτι. Γαμώτο. Τι γαμώτο? Έχουμε και τους καλεσμένους. Δεν ξέρω τι ώρα θα έρθουν, αλλά προς στιγμή η Μόνικα τους περιμένει. Καλά, φτιάξτε ένα σάντουιτς παραπάνω. Με μαρούλι ή με αγκούρι. Είπα, πόσοι θα είναι? Κάτσε να τους μετρήσω. Η Χλώη, η ανόητα, η μουσιά της Μόνικα. Η Μπικάβεντη, η ραυμονιστικά του Άλτζη και ποιος άλλος. Α, ναι, και η μιμιστήρια από την Αλαμπάμα. Η Κόλλης, η Θεσμήν Κόλλης, που γνωρίστηκα στην κρουαζιέρα με τη Μόνικα και από εδώ γίνανε φίλες. Αυτή δεν μπορεί να θυμηθεί άλλος. Δεν θα είναι ο Γάλλος. Ποιος Γάλλος? Ο Μεσχέ Ντουανό. Α, ναι, γίνεται χωρίς Μεσχέ Ντουανό. Αλλά εσύ δεν ξέρεις τίποτα. Ούτε ποιος τον φώναξε, ούτε ποιος τον κάλεσε, ούτε τίποτα. Εγώ μόνο να ακούω. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. 3 είστε εσείς, 4 οι καλεσμένοι σας, σύνολο 7. 7. 7 μαρούλια έχουμε, αγκούρια έχουμε, 7. Και μην αργήσεις τις πατάτες να βγω και τα κασέντια. Έχω βαρεθεί να πληρώνω λογαριασμούς σε αυτό το σπίτι. Εγώ που δεν κάνω αυτό, Τίποτα δεν με φάει, πέρασε. Πέρασες να ξεφύσω. Μην νομιστεί ότι η Μιμόζα και εγώ αστυνομία στο σπίτι μου και να λέω τέτοια πράγματα. Να του πάρω πατάτες επιφερτά. Όχι τώρα, ίσως αργότερα, αν δούμε ότι έχει κάποια σχέση με την περίπτωση. Επιθεωρητής Μπένζαμιν Μπράντοκ. Και από εδώ η βοηθός μου, αρχιφύλακας Φρίντλ. Χαίρομαι πολύ. Μια στιγμή. Δεν χαίρομαι και τόσο πολύ. Εγώ είμαι λίγο νευρικός όταν έχω να κάνω με αστυνομίες. Όμως περάστε, περάστε. Εμένα με χρειάζεστε, κύριε. Όχι που σου πάρω, Νάνση, ευχαριστώ. Λοιπόν, επιθεωρητά, να σας εξηγήσω τι εννοούσα με αυτό που έλεγα όταν μπαίνατε. Όχι, δεν χρειάζεται, αλλά μάλλον το θέλετε και τόσο πολύ. Το θέλω, το θέλω. Λοιπόν, όπως σας έλεγα. Μα καθίστε, καθίστε. Έτσι, μπράβο. Όπως σας έλεγα, πριν 2 μέρες, εγώ και η Μιμόζα, το κορίτσι που είδατε μόλις μπαίνατε, είχαμε μια προστριβή στην κουζίνα.
Μαγείρεψε αρνάκι γάλακτος. Ωραίο το αρνάκι γάλακτος, δεν αντιλέγω. Αλλά εγώ είχα ζητήσει γίδα. Και για να της τονίσω αυτό που ήθελα, πήρα το κότσι από την άκρη και κολλώντας του φώναξα. Εγώ ήθελα γίδα, όχι αρνάκι γάλακτος. Αλλά το κότσι είχε λίπος στην άκρη. Και σας γλίστρεψε από το χέρι. Και τη χτύπησε στο μέτωπο. Το γεγονός θα είχε ξεχαστεί. Αλλά την ώρα που μπαίνατε πρόσεξα τη μελανιά στο πρόσωπό της. Και η μιμόζα προφανώς παρεξήγησε την κίνησή μου. Νόμισε ότι θα την ξαναχτυπήσω. Πιστεύω πως η εξήγησή σας είναι πλήρης, Λόρδε Γουίκεχαμ. Κάτι τέτοια δυσάρεστα είναι που ταράζουν την ηρεμία, το feng shui ενός τέτοιου ωραίου σπιτιού. Ευχαριστώ για την κατανόηση, επιθεωρητά. Αυτή τα γράφει όλα όσα λέω. Είδατε, είναι πολύ γρήγορη. Άλμα, δεν χρειάζεται άλλο. Προς το παρόν. Ό,τι πείτε, κύριε. Χθες είμαι υπόχρεωση, επιθεωρητά. Δεν μπορώ να μιλάω και να ξέρω τι καταγράφεται ως και το δεξιμό μου. Και τώρα στο θέμα μας. Είπατε ότι κάποιος σας φώναξε. Τα έχω χαμένα. Δεν είπα αυτό ακριβώς, αλλά ναι. Ειδοποιηθήκαμε σήμερα το απόγευμα. Κάποιος μας έστειλε στο τμήμα ένα μάλλον περίεργο σημείωμα. Λάθος. Ποιος διάολος μπορεί να το έγραψε αυτό το σημείο. Μπα, σε δικό μου στο ολόκαρτο είναι γραμμένο. Γι' αυτό και εμείς το πήραμε στα σοβαρά και δεν το πετάξαμε σαν φάρσα. Φάρσα. Να δείτε που είναι φάρσα. Αλλά και αυτό το κεφαλαίο μη, η υπογραφή, και να είναι η γυναίκα μου η Μόνικα. Η γυναίκα σου τι, Κλάιβ? Η Μόνικα με εξάρτητος. Άρχισε να περπατάς και εσύ σαν τη μιμόζα και την Άση που το κάνουν επίτης για να κρυφακούνε. Να σας συστήσω. Η Λένη Μόνικα που υπήρχαν, η γυναίκα μου. Ο θεωρητής Μπέντζαμιν Μπράντον και η αντιφύλακα Τρίτου, βοηθός. Ω, Lady Wickerham! Πώς είστε? Καλά, υποθέτω. Αλλά αστυνομία εδώ. Κλάιβ, γιατί από όλα σένα κρίνουνε? Κάποιος τους φώναξε. Και μάλλον εσύ. Γιατί δεν πήγατε στο σπίτι του Κόμι? Να πάτε αμέσως, εδώ είσαστε ακόμη. Αν λίγο αργήσετε και κάνετε αηδίες, θα γίνουνε μπάχαλα. Μπορεί και κηδείες. Δεν καταλαβαίνω. Τι εννοεί? Αυτό ακριβώς ήρθαμε να ερευνήσουμε, Lady Μόνικα. Προσέξατε το ρυθμό. Τι σας θυμίζει? Α, ναι. Είναι Τζαμάικα. Το θυμάμαι από τότε που πήγαμε... είναι Καλύψο. Το θυμάμαι από τότε που πήγαμε διακοπές στη Τζαμάικα. Αχα, τι ανόητος που είναι. Η υπογραφή μη δεν είναι Μόνικα. Είναι μιμόζα. Και τολμά μια καμαριέρα να καλεί την αστυνομία στο σπίτι μας. Κανείς δεν θα τολμούσε, πόσο μάλλον μια καμαριέρα. Μήπως επειδή μου ξέφυγε το πούτι προχθές και την χτύπησα. Αυτό μπορεί, Κλάιβ, αλλά γιατί σήμερα, μετά από 2 μέρες. Μήπως θα την καλούσατε να τη ρωτούσαμε την ίδια? Μπράβο. Πάω να τη φωνάξω. Παρακαλώ, αρχιφύλακα, επιθεωρητά, καθίστε. Μήπως κάτι να πιείτε ή δεν πίνετε εν ώρα καθήκοντος. Ή μήπως τώρα μπορείτε να πιείτε ενώ δεν πίνετε παρά μόνο όταν υπάρχει πτώμα. Με συγχωρείτε για την ταραχή μου, αλλά τα έχω χαμένα. Περιμένω κόσμο και αν έρθουν και δουν εδώ την αστυνομία... Εγώ θα ήθελα λίγο τόνικ, Lady Μόνικα. Κι εγώ. Έχει τέτοια κουφόβραση σήμερα. Οκ. Θα σας σερβίρω εγώ γιατί το προσωπικό έχει πάρα πολύ δουλειά. Πάγο θέλετε? Πάγο, περίεργο. Όσοι σας τι και να κάνει, ποτέ οι Βρετανοί δεν βάζουν πάγο στα ποτά τους. Έχουμε καλεσμένη μια φίλη Αμερικάνα, την Τζασμίν Πόλης, από την Αλαμπάμα. Εκεί στον Νότο βάζουν πάγο ακόμα και στον καφέ τους. Γι' αυτό είπα να έχω λίγο να βρίσκεται σε περίπτωση που... Αυτό για σας. Όχι για μένα. Ευχαριστώ, επιθεωρητά. Βαλά. Και πώς ξέρετε ότι μ' αρέσει το μπέρμπον? Εγώ όλα τα προσέχω. Στη δεξίωση του Μαρκίσιου πριν 2 εβδομάδες πίνατε μπέρμπον και λέγατε σε όλους πόσο σας αρέσει. Και το θυμάμαι από τότε. Σαν Sherlock Holmes, ίδιος. Και τρόπος που τα λέτε και τόσο σίγουρος για τον εαυτό σας. Μην τον κολακεύετε τόσο, κυρία. Άλμα. Είναι γλύκας ο επιθεωρητής, δεν λέω. Αλλά όταν μυριστεί μυστήριο γίνεται άλλος άνθρωπος. Και που είναι το περίεργο. Όταν το απαιτεί η περίπτωση, είμαι όπως πρέπει να είμαι. Πάντως είναι γλύκας. Υπερβολές, μην την ακούτε, Lady Μόνικα. Δίκιο έχει. Συγγνώμη. Αλλά ο Λόρδος Κλάιβ είπε κάτι για ένα περίεργο θυμίωμα. Μάλιστα με ρώτησε και εμένα, άμα ξέρω τίποτα. Από τον τρόπο της ομιλίας σας συμπεραίνω πως είστε ισπανικής καταγωγής. Σωστά? Λάθος. Εδώ και μία όδα φαλώνω γραμματόθυμα.
Έχει γίνει γλώσσα του παππούτσου. Τι σας έλεγα, να πάρει αέρα. Εμένα πάντως μου φάνηκε ισπανική η προφορά αυτή. Θα πρέπει να ήρθατε στο μεθοδητή την Μπράντο. Ω, να αμφιστάφω την οικονόμων. Εγώ και είχαμε έχουν γάμο σε 2 εβδομάδες και εγώ ετοιμάζω τις προσκλήσεις για να προλάβω το αυδιανό ταχυδρομείο. Αχ, είπατε γάμο. Τους λατρεύω τους γάμους. Είναι τυχεροί. Κάνε τη δουλειά σου, Άλμα. Είσαστε σίγουρος ότι δεν την κάνω? Καλά, φυσικά, μπορεί. Παντρεύεται ο γιος μας ο Άλτζο, την δεσποινίδα Μπιμπικά. Τι σχεδιάστρια μόδας. Πόσο θα ήθελα ένα σιλουλάκι της, αλλά είναι πανάκριβα. Ωστόσο, είναι τέλεια τα ρούχα της. Τυχερός ο γιος σας. Γιατί τυχερός? Τι δεν θα κάνει καλή αυτό στα ρούχα της, αυτός θα τα βάλει. Δίκαιο δεν έχω καλή, δεν τα κάνει. Επιθεωρητά. Όχι, γνώμη. Κάτι λέγαμε όμως για ένα πεδίο στο σημείωμα. Όχι, έχω τόσα πολλά γραμματόθυμα να κολλήσω ακόμα. Καλά, γιατί δεν έχετε σφουγγαράκι να τα βρέχετε? Όλη αυτή η κόλλα στο στόμα. Το σφουγγαράκι ξεδάθηκε. Και μέχρι να μας στείλει νομαρχία καινούργια ψάρια, δεν έχουμε σταγόνα νερό σε αυτό το σπίτι. Ούτε το προσωπικό που δώδανα να πλύνω. Νάνση, τι είναι αυτά που λες? Ούτε σταγόνα νερό. Και η καλεσμένη μου, γιατί δεν μου το είπε κανείς εμένα? Όλη τη Μόνικα, εγώ ενημέρωσα το Logic Live χθες το απόγευμα. Δεν θα είπε τίποτα. Ούτε λέξη. Αυτός μένω με το χόμπι του ασχολείται. Καμιά φορά μου έρχεται να πάρω το λεξικό για να του σπάσω το κεφάλι. Ανάτο. Μα δεν μου λες. Πώς τόλμησες? Δεν έχουμε νερό και ξέχασες να μου το πεις. Τι θα τους κάνω εγώ τώρα τους καλεσμένους μας? Νερό. Τι είναι? Α, ναι. Μου το είπε η Νάνση προχθές. Η Ντόρα η μαγείρισα που μας έφυγε. Μαγείρεψε τα ψάρια της δεξαμενής κατά λάθος. Και όπως καταλαβαίνεις, το νερό της δεξαμενής είναι άφιστο. Χωρίς τα ψάρια να τρώνε τα κουνούπια και τα αυγά τους. Τι γάνισε τα ψάρια? Μα αυτό είναι έγκλημα. Τι ανόητη γυναίκα. Για αυτό την απέλυσε η Νάνση, υποθέτω. Α, έτσι, γελάτε κιόλας, Ώστε εσύ λοιπόν είσαι η αιτία που μας απέμεινε η μιμόζα να κάνει και σπίτι και μαγείρεμα, Κανονικά θα έπρεπε να σ' απολύσω εσένα πρώτα. Ακούσε εκεί. Γέλα ακόμα. Ποιος είναι? Η κυρία Τζασμίν Κόλλινς. Ω Μόνικα, χρυσό μου. Για σένα από το κήπο σου. Είναι το ωραιότερο σπίτι που έχω δει. Τι λουλούδια, τι δέντρα, τι ουρανός. Ζεις υπέροχα σε αυτό το περιβάλλον. Και με υπηρέτες. Πλάτς. Και πορκογέν. Τι χαμάνα. Εγώ λάος, το είχα πει. Χαίρομαι που τα κατάφερες να έρθει, Τζασμίν. Δεν ξέρω, μήπως θα ήθελες να πάμε στο δωμάτιό σου να φρεσκαριστείς λιγάκι από το ταξίδι, Μα δεν θα με συστήσεις τους υπόλοιπους. Ναι, φυσικά, φυσικά. Η καμαριέρα μας η Μιμόζα. Τον άντρα μου το ξέρεις. Η οικονόμος μας Νάνση Στάφο που σου άνοιξε. Και ο επιθεωρητής Μπέντζαμιν Μπράντοκ με τη βοηθό του αρχιφύλακα Φίβη. Αστυνομία? Ναι. Γιατί, τι έγινε? Τίποτα απολύτως, κυρία Κόλλινς. Μια επίσκεψη ρουτίνας για κάποιο δευτερεύον θέμα. Δεν σας αφορά καθόλου. Καθόλου. Είπα κι εγώ γιατί στο σινεμά όταν σε ένα αγγλικό σπίτι έρχεται αστυνομία κάποιον να τον καθαρίσει. Αλήθεια, καθαρίσανε κάποιον. Να τον καθαρίσουνε. Γιατί, ήταν βρώμικος? Είναι έκφραση αυτό, Μιμόζα. Άρα ήταν βρώμικος. Η Μιμόζα δεν είσαι, σωστά, Μιμόζα, επιθεωρητά. Τι μιμόζα πήγα να φέρω, ποια θα γύρισα? Τώρα να είσαι πιο ευγενικός όσο κι αν σου είναι δύσκολο αυτό, Μόνικα, τι σε έπεσε ξαφνικά? Περιμένουμε τους καλεσμένους. Νερό δεν έχουμε να πιηθούν. Η ηλίθια η Ντόρα τη γάνισε τα ψάρια. Για να πάμε κάτι της προκοπής, σου κάνω ολόκληρους καυγάδες. Και με ρωτάς τι έχω? Κανονικά θα έπρεπε να σε καθαρίσει κάποιος εσένα μέχρι το απόγευμα. Συγγνώμη, Μόνικα, τι σχέση έχουν τα ψάρια με το δικό μου το μπάνι? Το νησί μας δεν έχει πηγάδια. Άρα δεν έχει νερό. Μόνο βρόχινο νερό έχω. Γι' αυτό όλα τα σπίτια έχουν στις ταράζες τους ειδικά λούκια. Και το νερό της βροχής μαζεύεται σε δεξαμενή στο υπόγειο. Αλλά το στάσιμο νερό μαζεύει κουνούπια. Γι' αυτό η νομαρχία μας δίνει ειδικά ψάρια που τρώνε τα αυγά των κουνουπιών πριν ακόμα αυτά κολαφθούν. Και το σαΐνι μας η μαγείρισα είχε την έμπνευση να τυχανίσει τα ψάρια. Κλάιβ, ελπίζω να μην της το είπες εσύ για οικονομία. Άσε τις βλακίες, Μόνικα. Καλέ, πώς τα λένε έτσι εδώ?
Έχετε κάνει πρόβες, έχετε πολύ πλάκα. Το νησί έχει πολλούς τουρίστες. Και έχουμε μάθει να τους δίνουμε εξηγήσεις κάθε 3 και λίγο. Συγγνώμη κύριε, εγώ μπορώ να φύγω να ετοιμάσω το τσάι. Θα φύγεις, κορίτσι μου, θα φύγεις. Αλλά πριν θέλουμε ένα δείγμα του γραφικού σου χαρακτήρα. Δεν το πιστεύω. Η Μιμόζα έγραψε εκείνο το σημείωμα. Αδύνατο. Επειδή είναι σε ρυθμό καλύψου. Οι υποψίες πέφτουν σε κάποιον από την Τζαμάικα. Εκτός κι αν κάποιος ήθελε να πιστέψουμε ότι... Συγγνώμη, για ποιο σημείωμα μιλάτε? Λόρδε Κλάιβ, δείξτε το σημείωμα, σε παρακαλώ. Εγώ, εσείς το έχετε. Όχι, κύριε, εσείς το κρατούσατε όταν πήγατε να φωνάξετε την καμαριέρα. Ναι, Κλάι. Εγώ το θυμάμαι αυτό. Τι στα κομμάτια. Α, ναι, τώρα θυμήθηκα. Το άφησα στο τραπέζι της κουζίνας όταν πήγα να φωνάξω τη Μιμόζα. Πήγαινε καλό μας κορίτσι να μας το φέρει. Δεν είναι μιμόζα. Λόρδε Κλάιβ, αυτό που κάνετε δεν είναι καθόλου φρόνιμο. Γιατί αν είναι ο δικός της γραφικός χαρακτήρας, θα βρει την ευκαιρία να το εξαφανίσει. Σωστά. Τι ανόητος που είμαι. Θα πάω κι εγώ μαζί της. Ερχόμαστε κι εμείς. Ελάτε. Με συγχωρείς για την αναστάτωση, Τζασμίν. Μη σε νοιάζει, Χρυσό μου. Εγώ πεθαίνω για κάτι τέτοιο, το ξέρεις. Πρώτο το υπέροχο τοπίο, ύστερα το θαυμάσιο σπίτι, αυτός ο εκπληκτικός Γκογέν και τώρα λίγο μυστήριο είναι ό,τι πρέπει. Αχ, τι ονειρεμένη θέα. Μόνικα, δεν μου είπες στο σπίτι με δυο βήματα από την παραλία. Δυο βήματα προς τα εμπρός, αλλά για το ύψος, δεν σου είπα για το ύψος. Χάος κάνω. Έλα τώρα να σου δείξω το δωμάτιό σου. Όχι ακόμα, Μόνικα, να απολαύσω λίγο την υπέροχη θέα. Αχ, η θάλασσα, ο ουρανός, ο αέρας που μας προβολάει. Καλά. Εγώ πάω να δω τι γίνεται στην κουζίνα. Με συγχωρείς για λίγο. Μα φυσικά. Η δεσποινής Μπίμπι Κάβεντις. Όπου πήγαν όλοι. Μήπως ήρθα πολύ νωρίς. Όσες βεβαιώνω δεσποινής ότι αυτό το δωμάτιο ήταν φύσικα από κόσμο πριν 1 λεπτό. Μα περάστε. Καθίστε εσείς, θα πάω να δω που πήγαμε. Ευχαριστώ πολύ. Μάντεψε. Πιέ, πώς βρέθηκες εδώ? Όπου πηγαίνει η γλυκιά μου η Μπίμπη, εκεί θα τρέχει ο Πιέρκος. Δεν είναι δυνατόν. Ήμουνα σίγουρη ότι γύρισε στο Παρίσι. Ο αραβώνας μας τέλος. Δεν καταλαβαίνεις ότι όχι σημαίνει όχι. Δεν σε θέλω πια. Τα χείλη σου λένε όχι, αλλά τα μάτια σου... Σου είπα όχι και το εννοώ. Και μη με καλάσεις, δεν θέλω. Γλυκιά μου, ποιος άντρας θα μπορούσε να αντισταθεί στην ομορφιά σου, στη γοητεία σου. Για τελευταία φορά, ποιο δίνεται. Ο αραβώνας μας τέλος, μα πάει χάλασε, το καταλαβαίνεις. Ελπίζω να μην το εννοείς αυτό. Φυσικά και το εννοώ. Δεν θέλω να συνεχίσουμε. Δεν λέω. Κάποτε μου άρεσες. Ήσουν ακούκολος με την ναυτική στολή σου. Αλλά μετά την εγχείρηση άρχισες να παραμελείς πολύ τον εαυτό σου. Κοίτα, παντελόνι είναι αυτό που φοράς. Πώς θα σε παρουσιάσω στον κόσμο. Πάει φήμη μου ως σχεδιάστρια μόδας. Καλά, μην με παρουσιάσεις. Θα βλεπόμαστε κρυφά. Αυτό αποκλείεται, δεν γίνεται. Όλα τέλειωσαν μεταξύ μας. Μα γιατί, πουρκουά μόνα. Τουρκουά, γιατί είμαι αραβωνασμένη με τον Άλτζερνον. Και θα παντρευτούμε. Αηδίες, ο Άλζερον είναι μωρό. Εσύ χρειάζεσαι άντρα κλαδίτα σου. Κάνεις λάθος, Πιέρ. Εγώ χρειάζομαι δίπλα μου έναν άντρα καλοντημένο και να μπορώ να τον εμφανίζω σε όλες τις κοσμικές εκδηλώσεις. Γεια, τι κάνει η δουλειά μου, πώς είναι. Τι έλεγες? Τι θέλετε εδώ εσείς, κύριε. Φλερτάρω την γυναίκα που λατρεύω φυσικά. Κόφτο, η Μπίμπη είναι τώρα ρολιασμένη με μένα. Ανέβη άσου να ρίξει σπίτι μας ακάλεστος. Πιερτουανό δεν έρθει ποτέ ακάλεστος. Αχ, μη με αγκαλιάζεις, αγάπη μου. Δεν έχεις κάνει και μπάνιο. Συγγνώμη, αγάπη μου. Πάω αμέσως να κάνω ένα ντους. Πολύ φοβάμαι ότι δεν θα μπορέσετε, κύριε Άλτζερνον. Αδειάσαμε όλες τις δεξαμενές, γιατί τώρα εξόντωσε όλα τα ψάρια. Ω, δεσποινής Κάβεντις, οι άλλοι έρχονται. Η Λέιδη Μόνικα σας ζητάει συγγνώμη που δεν ήταν εδώ για να σας καλωσορίσει. Εντάξει, να σας ευχαριστώ. Όχι, ρε γαμώτο. Δεν έφυγα εδώ για να κάνω μπάνιο. Δεν έπρεπε να κάνει τόσο προπόνηση στο γήπεδο του τέννις. Μάλλον έρχεται καταιγίδα. Οι δεξαμενές θα γεμίσουν πρωτού το καταλάβετε. Ποια είστε εσείς? Τζασμίν Κόλλινς, φίλη της Λέδης Μόνικα. Α, ναι, από την Αλαμπάμα. Τι κάνετε, κυρία μου. Τι κάνετε, Θαύμασα την υπέροχη θέα από το μπαλκόνι. Και είχατε στήσει αυτή, είμαι σίγουρη. Μα ούτε εσείς ούτε με σχέδιο του αμνός σκεφτήκατε να μιλάτε πιο σιγά. Γιατί νομίζαμε πως είμαστε μόνοι, κυρία Κόλλινς. Τι εννοείς αυτή αυτή. Λέγατε κάτι πρωτού έρθω. Τίποτα, αγάπη μου. Αυτό το λέτε εσείς, δεσποινής Κάβεντις. Ακούστε να σας πω, κυρία Κόλλινς. Ξέρετε σε ποια μιλάτε. Εγώ είμαι η σχεδιάστρια μόδας.
Η δεσποινής Χλόη Κασταρντάιν. Χέρ, τι κάνεις εσύ εδώ? Λεπτάρι τη γυναίκα που λατρεύει φυσικά. Μέσα σε αυτό το σπίτι? Αδύνατον. Απορώ πως σε κάλεσε η θεία Μόνικα. Δεν με κάλεσε, θεώρησα τον εαυτό μου φίλο της οικογένειας και πέρασα να της δω. Εσύ είσαι ασθενής του πατέρα μου. Δεν είσαι φίλος του. Ξεχνάς ότι η εκπληκτική εγχείρηση του πατέρα σου μου ούσε τη ζωή άλλη. Εγώ τον θεωρώ φίλο μου παντοτινό. Ναι. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι λες εσύ. Εγώ πάντως θα απαιτήσω από τη μαμά μου να σε διώξει. Έλα τώρα, Αλτζή. Έχει δίκιο όλος. Πάω να δω κι εγώ τι γίνεται έξω και αν δεν το κάνει η Μόνικα θα σε πετάξω εγώ. Να το δω κι αυτό. Χλόη μου, συγγνώμη για αυτή την υποδοχή. Τι να γίνει, δεν φταίς εσύ? Μεγάλα ανέδεια του Γκάλου να έρθει εδώ πέρα. Αφού ξέρετε ότι είμαι ροπενιασμένος με την Πίπη. Και αυτός τι να κάνει? Αν δεν μπορείς να απολαύσεις τον ερωτά σου, τρελαίνεσαι. Αχ, αγάπη μου. Αγάπη μου. Χλόη μου. Άλτζη μου. Πρόσεχε. Μπορεί να μας δει κανένα μάτι. Δεν με νοιάζει. Ας μας δούνε όλοι. Όσο και να μου επιμένει ο πατέρας μου, εγώ θα σε παντρευτώ. Άλτζη, γίνε ρεαλιστής. Πώς θα ζήσουμε χωρίς την περιουσία του πατέρα σου? Εσύ δεν μπορείς να κάνεις καμία δουλειά. Πες μου, πού μπορείς να πιάσεις δουλειά? Ναι, αλλά παρόλα αυτά, ο μπαμπάς όλο μου επιμένει να μην σε παντρευτώ. Λέει ότι είναι επιμιξία. Και αυτό είναι γελίο. Αφού εγώ είμαι υιοθετημένη από τη θεία σου. Δεν έχουμε καμία συγγένεια. Άλλο να μας λένε ξαδέρφια. Ναι, αλλά ο μπαμπάς παρόλα αυτά λέει ότι αυτό είναι σκάνδαλο. Τον παρακάλεσα, τον νικέτευσα. Μη μου πεις ότι τον απειλείς. Τι είναι αυτά που λες, ρε Χλόη? Το μόνο που δεν μπορούσε να το έλαβε στο μυαλά. Μη κλαις, δικιά μου. Θα δεις, όλα θα διορθωθούν. Και πολύ γρήγορα μάλιστα. Πώς θα διορθωθούν, Άλτζη, αφού μόνο άμα πεθάνει ο πατέρας σου θα πάρει την περιουσία? Πώς θα διορθωθούν όλα? Κοίταξε. Εσύ δεν θέλω να κουράσει το μυαλουδάκι σου με τέτοια πράγματα. Το μόνο που θέλω από σένα είναι να μ' αγαπάς και να με πιστεύεις. Και θα δεις ότι όλα θα φτιάξει. Πολύ σύντομα. Μα πώς μπορείς να είσαι τόσο σίγουρος, αγάπη μου, με φοβίζεις. Ηρέμησε. Έχω κάποιο σχέδιο. Τι σχέδιο? Θα σας λέω επιθεωρητά, το σημείο το είχα αφήσει στο τραπέζι της κουζίνας. Τώρα δεν ξέρω που στα κομμάτια πήγε. Χάρη. Άρα δεν έχει δουλειά ο λόγος. Τι κάνετε έτσι, αρχιφύλακα? Μπορεί ο μυστηριώδης επιστολογράφος να στείλει κι άλλο σημείο. Ποιος θέλει κοκτέιλ? Εγώ σίγουρα το χρειάζομαι. Το απαιτεί η περίσταση. Γιατί αν δεν το απαιτούσε η περίσταση, Πάλι θα το χρειαζόταν αφού δεν έχουμε σταγόνα νερό να πιούμε. Σε λίγο θα έχουμε. Έρχεται η καταιγίδα και σηκώθηκε και ένας αέρας σαν αρμοστρόβιλος θα μας πάρει και θα μας σηκώσει όλους. Ναι, το βλέπω κι εγώ. Καλύτερα να κλείσουμε τα παράθυρα. πόση ώρες είστε εκεί? Όχι πολύ, καθόλου πολύ. Την έχουν όλοι στην Αλαμπάμα αυτή την κακή συνήθεια, κυρία Κόλλινς. Τι άλλο πριν θα ακούσατε πάλι? Καταλαβαίνω τι λέτε, δεσποινής κάθετες. Ποιος θέλει πάγο και ποιος όχι? Εγώ θα ήθελα πάγο. Μόζα, η ερώτηση της γυναίκας μου δεν αφορούσε εσένα. Πολύ καλά. Και εγώ φεύγω να ετοιμάσω σάτσες και το βράδυ. Πώς την αντέχεις, Μόνικα? Άσε μωρέ, έχει τραβήξει πολλά η καημένη. Να την υποπτεύονται ότι στέλνει μια ποιητικά σημειώματα, να την ανακρίνει η αστυνομία. Α, μετά από όλα αυτά και πολύ καλά φέρετε. Εδώ που τα λέμε, ο αρχηγός της τρίμωξε. Ποιος αρχηγός? Εμένα εννοεί αρχηγό Τζασμίν. Α, εσύ είσαι ο αρχηγός. Τέλος πάντων το επεισόδιο θεωρείται λήξα. Τι επεισόδιο, τι έγινε? Μόνικα, μπορείς να εξηγήσεις, σε παρακαλώ. Έχω βαρεθεί να μιλάω για τη μαγείρισα. Κι εγώ, να παρακαλέσουμε την αρχιφύλακα να στείλει ένα αντίγραφο στην Πίπη. Αν θέλετε, δεν κλαίει weekend. Λόρδε Κλάιβ, μπορεί η ερώτησή μου να θεωρηθεί εντελώς περιττή, αλλά πώς οι δικοί σας έχουν πρόσβαση στα επιστολόχαρτά σας? Λοιπόν, όποιος ανοίξει το σιρτάρι μου, ξεκλίνω το έργο. Όμως Χρυσέ μου, εσύ δεν φεύγεις σχεδόν ποτέ από το γραφείο σου. Μόνο όταν κοιμάσαι θα μπορούσε κάποιος να πει στα αλήθεια και να ανοίξει το σιρτάρι σου. Λες να είναι η μιμόζα, σαν τη γάτα περπατάει. Όλοι μπορούν να περπατάμε σαν ήθελα, μπαμπά. Απ' και εσύ, όλο με τα παπούτσια του τένις τριγυρνάς. Γιατί όχι εσύ? Και γιατί να υπογράψουμε εμείς? Μπορεί να εννοούσες ο μυστηριώδης. Ή ο μελαγχολικός. Τι μελαγχολικός και αηδίες καλέ. Το σημείωμα ήταν σαφές. Προειδοποιούσε για κάποιον κίνδυνο. Μου έχετε εξάμψει τη φαντασία. Θα ήθελα να το δω αυτό το σημείωμα. Και αυτός ο αριθμός καλύψω, σίγουρα οι υποψίες πέφτουν σε κάποιον από την Τζαμάικα. Λόρδε Κλάιβ, τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Αν η Μιμόζα δεν ήθελε να την ανακαλύψουν, δεν θα μας έδινε τόσα στοιχεία εις βάρος της. Και αν κάποιος ήθελε να ενοχοποιήσει τη Μιμόζα, και αν ναι, γιατί?
Έχει εχθρούς η μιμόζα. Φυσικά. Όλους αυτούς που τρώνε τα φαγιά της. Ας ελπίσουμε ότι τα σάντουιτς δεν θα είναι τόσο έσχος. Μόνικα, ξέχασες να βάλεις για τον εαυτό σου. Εγώ ποτό έχω, αλλά δεν θυμάμαι που το ακούγησα. Στο τραπεζάκι δεν είναι, Μόνικα, αυτό εκεί. Δείχνει σαν μπέρμπον σκέτο. Αχ, ναι, καλέ, αυτό είναι. Ευχαριστώ πολύ, Βικtorία. Να το πάρω, αγάπη μου. Ευχαριστώ. Ένα ποτό καλής ποιότητας χρειάζεται, ειδικά όταν υπάρχει ένταση. Δεν μπορώ να θα λιώθω άλλα πνευματόθυμα. Το στόμα μου είναι χάλια. Θα ήθελα να βγω έξω από το μπαλκόνι με το στόμα ανοιχτό, μήπως βρέξει λιγάκι. Γιατί δεν παίρνεις το δικό μου ποτό να σε εγώ θα φτιάξω άλλο. Όχι, θα ευχαριστώ, λέει τη Μόνικα. Ποια είναι το ποτό αυτά? Αυτό εκεί στο τραπεζάκι. Α, κοινό. Ναι. Το Θεέ μου, έρχεται. Πω, μακάρι να βρέξει. Κολλώ ολόκληρο στον υδρότα. Δεν κολλάς μόνο, μυρίζεις κιόλας. Εγώ το δωμάτιο μας φταίει, Φροντέ. Τώρα σίγουρα το χρειάζομαι το ποτό. Μην! Αυτό είναι μπέρμπον σκέτο. Με τόση κόλλα το στόμα σου θα γίνει χειρότερα. Θα σου φτιάξω εγώ ένα κοκτέιλ. Θα σε ευχαριστώ, Λόβερβικη. Κλάιβ, ένα κατάπληκτη. Από πότε έγινες τόσο περιποιητικός? Εσύ φωνάζεις την Άνση και τη Μιμόζα και για να σου ξύσουν τα μολύβια. Η Μιμόζα έχει δουλειά στην κουζίνα. Και η Νάνση είναι πολύ ταραγμένη για να φτιάξει το ποτό της. Θα είναι άγρια η καταιγίδα. Καλύτερα να κλείσουμε τα παράθυρα. Άμα φυσικά. Ποιος έχει ζήσει την μπαλκονόπορτα? Θα πάω να κλείσω και τα παράθυρα της κουζίνας. Νάνση, δεν χρειάζεται. Ούτως ή άλλως μόλις τα έχει πάντα κλειστάκι μέσα. Σαν χαμάμ είναι. Μα μου κάνει εντύπωση που δεν έχει κεντρικό κλιματισμό. Τι δεν τον κάνουμε. Το νησί είναι στενό. Φυσάει από παντού. Ο κλιματισμός είναι εντελώς περιττός. Και ακριβώς. Μην πειράζει τον γιατρό μας, Μόνικα. Μπράβο του που προσέχει τόσο τα οικονομικά σας. Συγγνώμη, δεν είπατε γιατρό. Ο μπαμπάς είναι ο χειρουργός. Περίπου δεν χειρουργός. Εμένα μου ήρθε τη ζωή πρόσφατα. Στα γνωμοσύνη γι' αυτό. Αηδίες. Ήταν μια εύκολη πεδασούλα. Έχω κάνει χιλιάδες τέτοιες. Μόνο που πάντα μου κρατάει πολλή ώρα. Το σπίτι να είχε λεξικέραμα. Φυσικά, κυρία Κόλλης, ησυχάστε. Εδώ στα ψηλά του λόφου θα είχατε ψήξει με την πρώτη καταιγίδα. Δεν άκουσα δελτίο καιρού. Την περιμέναμε την καταιγίδα. Γιατί ρωτάτε τόσο επίμονα, Βικtorία? Γιατί το ραδιόφωνο της αναγγέλει σχεδόν μια εβδομάδα πριν. Αν ο άγνωστος επιστολογράφος ήξερε ότι έρχεται καταιγίδα. Και τι σχέση έχει το σημείωμα με την καταιγίδα? Θα μπορούσε να βγάλει το αλεξικέραμα. Ω Θεέ μου. Ούτε να το σκέφτομαι δεν θέλω αυτό. Ελπίζω το σπίτι να είναι γερά χτισμένο, γιατί εδώ πάνω σε αυτόν τον λόφο με όλο αυτόν τον αέρα και την βροχή. Ησύχασε. Το νησί είναι κοραλιογενές, σκληρός αγρανίτης. Όλα αυτά τα νησιά από κοράλι αντέχουν στους τυφώνες. Τα νησιά αντέχουνε. Τώρα τι κάνουν τα σπίτια και οι άνθρωποι είναι άλλο θέμα. Αυτό γιατί το είπες τώρα, Άλμα? Την αλήθεια λέω. Και αυτό δεν έπρεπε και να την πεις. Τι καλέ? Καλά να δείξω ήθελα. Λέτε, Μόνικα, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω λίγο το τηλέφωνο σας? Το τηλέφωνό μου εννοείται. Εγώ πληρώνω όλους τους οργανούς εδώ μέσα. Και δεν χαίρεσαι καθόλου γι' αυτό. Τέλος πάντων, οποιοδήποτε και αν είναι από τους δύο, εγώ μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Για να ακούσετε το δελτίο καιρού. Περιττό τώρα πια. Όχι, θέλω να πάρω μια φίλη. Να τον έφτασε στο σπίτι πριν ξεσπάσει αυτή η καταιγίδα. Φυσικά. Θέλετε να καθίσετε? Όχι, δεν θα αργήσω. Ναι, σας παρακαλώ με συνδέετε με τη Δεσποινίδα Ντάλτον. Ευχαριστώ. Έλα ρε Ντέζι, ο μπούμπης σου. Είσαι κάτι χώστης. Μη μου πεις. Μη μου πεις. Καλά, σας παρακαλώ, μπορείτε να του πείτε ότι όταν γυρίσω την πήρε ο επιθεωρητής Μπένζαμιν Πράτο της αστυνομίας. Ευχαριστώ. Λες επαγγελματικό ραντεβού ψάχνει για δουλειά. Ξέρετε, είναι βιβλιοθηκάριο στην Τέζη και το δείχνει. Μαλλιπράσο, χοντραγιαλιά, φαρδιά πουλόβερ, κάτι φουστάρις μέχρι εκεί κάτω. Πανίνα παπούτσια, κουλτούρα η Τέζη. Αλμά, αυτά δεν ενδιαφέρουν τους ανθρώπους, κόφτω. Εμείς οι Γάλλοι πάντα ενδιαφερόμαστε για το έθνο. Γεν, κόφτω επιτέλους. Άλλη μια λέξη ακόμη και... Έλα, Μπίμπι, αφού τα κανονίσαμε στην κουζίνα. Ο Πιέρ θα μείνει, αλλά δεν θα ξαναρχίσει τα ίδια. Όπου να ανοίξει, καταιγίδα ξεσπάει. Εγώ αρχίζω και φοβάμαι, πραγματικά. Το τζάι είναι έτοιμο. Καλέ, καλέ, τι έχεις κάνει. Αυτό μου
φοβάμαι πως είναι. Είναι τι! Νεκρός! Από τι? Ο πυροβολισμός. Το στιλέτο. Ο Λόρδος Κλάιβ στραγγαλίστηκε. Στραγγαλίστηκε! Ιατροδικαστής δεν είμαι φυσικά, αλλά τα σημάδια στο λαιμό, παντελής έλλειψη αναπνοής, γλώσσα βγαλμένη, μάτια πεταγμένα έξω. Ούτε ίχνος από σφαίρα ή μαχαιριά, επομένως όπως προανέφερα, στραγγαλίστηκε. Και ποιανού το έβαλε στο στιλέτο? Σωστή ερώτηση, να το εξετάσω αμέσως. Πώς βρέθηκε το αίμα στο μαχαίρι που κρατάτε τις πηγές? Και ποια είστε? Και πώς είσαστε έτσι ντυμένοι? Δεν ξέρω. Σε ποια ερώτηση απαντάτε από όλες? Σε όλες. Καλά, δεν ξέρετε τι θέλετε εδώ. Γιατί... Και ποια είσαστε? Δηλαδή, εγώ δεν ξέρω τίποτα. Καλά, μη χειρότερα. Παρακαλώ. Σταματήστε. Εγώ θα κανονίσω την πορεία των ερωτήσεων. Υπάρχουν σημαντικότερα θέματα για εξέταση. Μια στιγμή να ετοιμαστώ. Έτοιμη. Θα αρχίσετε τις ανακρίσεις τώρα αμέσως, κύριε επιθεωρητά. Φυσικά. Στην βράση κολλάει το σίδερο. Μα εδώ δεν έχουμε ούτε βράση ούτε σίδερο. Τι έχουμε? Καλά, νεκρό έχουμε. Μη με διακόπτετε παρακαλώ. Συγγνώμη, επιθεωρητά λυπάμαι πολύ. Δεν σε βλέπω να λυπάσαι και τόσο πολύ, Μόνικα. Μη με διακόπτετε. Θέλω ησυχία για να σκεφτώ. Ναι, αλλά πού είναι ο τρόμος της? Η λιγμή της, ο πατικός της. Μάλλον πολύ ψύχρεμη δείχνει για φρέσκια χείρα. Α, σταματήστε. Αρχίσατε από τώρα τις φλιαρίες. Μα κύριε επιθεωρητά, υπάρχει ένα θέμα που πρέπει να λυθεί πρώτο. Και το θέμα αυτό είναι ποιο? Μήπως θα έπρεπε να καλυφθεί με κάτι το σώμα του Λόρδου Κλάιβ ή να μεταφερθεί κάπου αλλού. Κανένας μας δεν μπορεί να συγκεντρωθεί έτσι όπως μας βλέπει παραμορφωμένος. Το πτώμα δεν πρέπει να μεταφερθεί πριν το εξετάσει ο ιατροδικαστής. Γιατί? Αλήθεια, γιατί δεν πρέπει? Γιατί άμα το σηκώσουμε το πτώμα με τη ζέστη που έχει... Και εσάς τι σας νοιάζει? Πτώμα είναι. Τι παραπάνω να πάει δηλαδή? Σωστά. Τώρα που το ξανασκέφτομαι, πολύ καλά, να το μεταφέρουμε. Τι κανένας έφερε? Εγώ αν μπορώ να βοηθήσω. Εσύ δεν γίνεται. Γιατί? Γιατί εσύ είσαι η κυριότερη υποπτή μου. Και γιατί είναι η Μιμόζα η κυριότερη υποπτή σας? Λοιπόν, πρώτον, γιατί το σημείωμα είναι γραμμένο σε ρυθμό καλύψω. Δεύτερον, γιατί ο Λόρδος Κλάιβ τη χτύπησε με το μπούτι της γίδας. Και τρίτο και σημαντικότερο, βλέπετε ρε παιδιά τι κάνει πείρα. Λίγο πριν γίνει ο φόνος, η Μιμόζα ήρθε και μας είπε ότι το τσάι είναι έτοιμο. Τι και, στραβοί είσαστε. Εδώ η Νάση Στάφορντ δεν μπορούσε να μιλήσει εξαιτίας της κόλλας από τα γραμματόσημα που είχε στη γλώσσα της. Και εσείς με περάσατε η πανίδα. Τέλος πάντων, ξέχνα το αυτό. Αφού επιμένετε, εντάξει, το ξεχνάω. Και ο κύριος Άλτζερνον δεν είχε νερό ούτε για ένα ντουζ. Τι και. Η μία δεν είχε νερό να βρέξει τα σουγκαράκια για να κολλάει τα γραμματόσημα. Ο άλλος δεν είχε νερό να κάνει ένα ντουζ. Με τι νερό μας έφτιαξε η Μιμόζα το τσα ή... Με εμφιαλωμένο φυσικά. Με εμφιαλωμένο. Από μπουκάλι. Μην μου πείτε ότι εσείς φτιάχνετε τσάι με το κοινό νερό από τη δεξαμενή. Ναι. Δεν σας βρωμάει. Τώρα που το λέτε κι εσείς ναι. Αλλά ρε παιδιά, αφού υπήρχε εμφιαλωμένο νερό, γιατί η Νάση Στάφορντ δεν ξέπλυνε τη γλώσσα της από την κόλλα? Γιατί η Μιμόζα δεν μου έδινε σταγόνα νερό, γιατί είχε λέει μόνο ένα μπουκάλι για να κάνει το τσάι της και ότι δεν θα της έφτανε με τόσους πολλούς καλεσμένους που είχε. Αχ, Νάνση, πάντα βρίσκεις δικαιολογίες. Ήθελες ποτό, αυτό είναι όλο. Εσείς κυρία ποτέ δεν με συμπαθήσατε. Γιατί όλοι οι άλλοι σε συμπαθούν, νομίζεις. Για να Έλα, σταματήστε. Πρέπει να μεταφερθεί αμέσως στο πτώμα για να συνεχιστεί η ανάκριση. Κύριε επιθεωρητά, αυτό με τη μιμόζα και το τσάι το γράφω. Αν θέλω να μετάξει, το γράφω. Αμά. Πλάκα έκανα. Αλλά θα μου ήταν χρήσιμο για το μυθιστόρημά μου. Ποιο μυθιστόρημα? Αυτό που γράφω. Να, ο Σέρλοκ Χόλμς είχε το Βότσον. Ο Ηρακλής Πουαρό είχε το Χάστινγκς. Εσείς έχετε εμένα. Α, έτσι δηλαδή. Γράφεις μυθιστόρημα βασισμένο πάνω στα δικά μου κατορθώματα. Δεν έχω κι αλλού νου. Εγώ το μυθιστόρημα θέλω να γράψω. Καλά, τέλος πάντων, ας επανέλθουμε στις έρευνές μας. Το πτώμα. Δεν θα πάρει κάποιος το πτώμα. Πολύ βιαστικοί μου είσαστε δεσποινείς. Και είστε
και η κυριότερη ύποπτή μου. Μα εσείς είπατε πως ήταν η μιμόζα. Η μιμόζα ήταν μέχρι να ξεκαθαριστεί το θέμα του εμφιαλωμένου νερού. Το νερό από τη δεξαμενή είναι μόνο για το μπάνιο και τη λάτρα του σπιτιού. Αυτό το ήξερα, Δεσποινής. Μήπως κάποιος έπρεπε να κάνει κάτι με το πτώμα του Λόρδου Κλάιβ. Ναι, ναι. Ίσως ο κύριος Άλτζερνον που είναι και νέος και ωραίος. Αλλά μαζί με την Άνση. Φυσικά δεν είναι αυτό δική μου δουλειά, αλλά τέλος πάντων, ας γίνει και αυτό. Άκρη θα τον πάτε. Ποιος θα ξαναγελίσει το πάτωμα. Αδύνατο. Αδύνατο. Monsieur Douaneau, s'il vous plaît. Voilà. Είπα, άκρη θα τον πάτε. Για να έχουμε καλό έρωτα, πού το πάμε. Όπου να είναι αρκεί να φύγει από εδώ μέσα. Μα θα παρατήσουν από την άλλη και θα μείνω άνθρωπο. Έλα. Αποφασίστε όμως, μας έχουν και στα χέρια. Λένε Μόνικα, το σπίτι είναι δικό σας τώρα, αποφασίστε. Στο κρεβάτι του υποθέτω. Στην αριστερή πλευρά σας είναι εύκολο, τι, εγώ κοιμάμαι στη δεξιά. Καλή κυρία, θα κοιμηθείτε δίπλα σε ένα πτώμα. Αν χρειαστεί κάπου πρέπει και εγώ να μείνω. Δεν θα μείνει για πολύ. Μόλις το εξετάσει ο ιατροδικαστής έφυγε για το νεκροτομείο. Και πότε υπολογίζετε να φέρετε τον ιατροδικαστή επιθεωρητά. Θα του τηλεφωνήσω φυσικά. Θα του τηλεφωνήσω. Μα πού πήγε το τηλέφωνο, εκεί δεν ήταν. Περίεργο. Εδώ ήταν πριν. Καλά, δεν βιαζόμαστε και τόσο. Ο νεκρός είναι νεκρός, οπότε και να τον εξετάσει ο γιατρός. Δεν σε βλέπω και τόσο στεναχωρημένη, Μόνικα. Γιατί να το κρύψω. Ο Κλάιβ δεν ήταν και η καλύτερη περίπτωση συζύγου. Να πω την αλήθεια, ούτε από το πολύ ήθελα. Ήτανε μάλλον ενοχλητικός, Σίγουρα. Όχι. Σίγουρα. Ήταν απέσιος. Τελείως απέσιος. Απόλυτος. Διαφωνώ. Απαιτητικός. Άξοστος. Κακότροπος. Μα τι λέτε, τρελαθήκατε. Γιατί επιθεωρητά. Γιατί όταν δολοφονείται κάποιος, όλοι οι άλλοι λένε ότι το λατρεύουνε για να μην θεωρηθούν ύποπτοι. Ακόμα κι αν συχαίνεσαι το δολοφονημένο, εσύ πρέπει να λες ότι είσαστε οι καλύτεροι φίλοι. Και μετά είναι η δουλειά της αστυνομίας να βρει ποιος λέει ψέματα. Αναγκιά σου. Καταλάβατε. Δηλαδή θέλετε να σας πούμε όλοι ψέματα. Όχι, δηλαδή. Μα άμα δείχνουμε την αντιπάθειά μας, θα ευκολύνουμε το έργο της αστυνομίας. Ναι, υπό το πρίσμα αυτό μπορεί, μάλλον. Ναι. Λοιπόν, για να το γράψουν. Τον αντιπαθούσατε όλοι. Ναι. Εγώ όχι. Ο άνθρωπος μου σε τη ζωή. Ιδού ο δολοφόνος σας επιθεωρητά. Ο μόνος που δεν είχε λόγο να τον σκοτώσει είναι προφανώς και δολοφόνος. Τότε γιατί είμαι εγώ η κυριότερη που μου το έχετε πει. Ποιος το είπε αυτό, Εσείς. Αηδίες! Όχι. Να το, εδώ το έχω γράψει. Να το σβήσεις αμέσως. Αυτή η κοπέλα είναι εντελώς αθώα. Τι! Μια άγνωστη στο σπίτι μας. Που δεν ξέρει πως βρέθηκε εδώ. Που στεκόταν πάνω στο πτώμα. Κρατώντας ένα ματωμένο στιλέτο. Πώς μπορεί να είναι αθώα. Κατά πρώτον, κοιτάξτε αυτά τα μεγάλα αθώα μάτια. Το εντυπωσιακό κορμί, το μαγευτικό νεγκλιζέ, Τα υπέροχα ξανθά μαλλιά. Και γιατί ο δολοφόνος πρέπει να είναι άσχημος. Σιωπή! Εγώ μιλάω. Άιντε. Το αναμφισβήτητο γεγονός ότι αυτή η πανέμορφη ξανθιά με το εντυπωσιακό κορμί και το μαγευτικό νεγκλιζέ βρέθηκε πάνω από το πτώμα του Λόρδου Κλάιβ με ένα ματωμένο μαχαίρι, δεν μας οδηγεί οπωσδήποτε στο συμπέρασμα ότι είναι ένοχος για κάτι. Εξάλλου έγινε και κάτι στο σκοτάδι που δεν το ξέρει κανένας. Τι έγινε, τι λέει. Τι έγινε όση ώρα λείπαμε. Ο επιθεωρητής Μπέντζαμιν Μπράντο αποφάνθηκε ότι η ωραία ξανθιά είναι εντελώς αθώα. Μόνο αυτό έγραψε, σαν και φύλακα. Γράφω κυρίως όσα δεν εκθέτουν εσάς, επιθεωρητά. Κύριε επιθεωρητά, κάτι λέγατε και σας διέκοψαν. Κάτι έγινε στο σκοτάδι που δεν το ξέρει κανένας μας. Ακριβώς. Την ώρα που στεκόμουν δίπλα στο γραφείο, όταν έγινε το blackout, πέρασε κάποιος από μπροστά μου. Και προφανώς δεν ήταν αυτό το ονειρεμένο πλάσμα με το μαχαίρι. Χωρίς να θέλω να υπέρνω στο έργο σας επιθεωρητά. Μήπως κάποιος έπρεπε να της πάρει το στιλέτο από το χέρι. Αχ ναι, θα νιώθαμε όλοι πιο ασφαλείς. Αν μην κάνετε έτσι Δεσποινής, θα το κάνω κι αυτό εγώ. Θα σας βοηθήσω να το καθαρίσετε. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Είναι σωστό αυτό. Ποιο? Μπορεί να χάσουμε στοιχεία, παραδείγματος χάρη τα τελικά αποτυπώματα. Αυτά είναι δικά μου, το ξέρετε ήδη. Και το αίμα. Το αίμα τι? Δεν θα μάθουμε ποτέ ποιανού ήταν το αίμα στο στιλέτο. Πάντως ξέρουμε ότι δεν είναι του Κλάιβ αφού αυτός στραγγαλίστηκε. Ναι, αλλά υπήρχε αίμα στο μαχαίρι. Και δεύτερον, το σημείωμα είναι γραμμένο με
αυτά τα δύο συνδέονται, Έχουνε δίκιο, επιθεωρητά. Γαμώ το δίκιο έχετε. Μιμόζα, κυρία Στάμφορντ, κυρία Στάμφορντ. Ορίστε κύριε επιθεωρητά, πεντακάθαρο. Καλά, δεν ήταν και τόσο σημαντικό μικρό. Έτσι λέτε εσείς, επιθεωρητά. Η μιμόζα που είναι? Είναι στην κουζίνα, πλένει τα αιματάκια από τον νηπήρα. Δεν σας καταλαβαίνω όλους. Έγινε ένας πάνω στο σκοτάδι. Μία μου την παρουσιάζεται με τον εγκλιζέ της. Υπάρχει ένα μετωμένο μαχαίρι. Και το μόνο που κάνετε είναι να καθαρίζετε το μαχαίρι. Καμία άλλη αντίδραση. Τι άλλη αντίδραση? Σας ρωτάω γιατί είμαι μέχρι εδώ. Τι άλλη αντίδραση? Χριστέ μου, κυκλοφορεί ένας δολοφόνος ελεύθερα ανάμεσά μας. Αλλά δεν μπορώ. Θέλω να πιω κάτι δυνατό. Αυτό το κοκτέιλ ήταν πολύ ελαφρύ και ως συνήθως απέσιο. Αλλά να πιω αυτό εδώ, το πέπο της Μόνικα. Επιτέλους, ένα ποτό της προκοπής. Αγώτησα ντε. Αντίβαση. Θες παγάκια, Δεν θα της άρεσε η μάρκα, φαίνεται. Νομίζετε ότι θέλει να πει κάτι? Ας το πει τότε, γιατί ουσιάζει έτσι. Μερικοί άνθρωποι δεν αντέχουν καθόλου το ποτό. Καλέ, πότε πρόλαβε και μέτρησε αυτή. Και να σκεφτείς ότι στην Αλαμπάμα μόνο τέτοιο ουίσκι πίνουν. Μα κάτι πρέπει να είχε το ποτό της. Ίσως κάποιος... Μα ποιος να θέλει να βλάψει τη γλυκύτατη και αθώα Τζασμίν Κόλλινς. Εδώ που τα λέμε ήταν λιγάκι κουτσομπόλα. Τριγύριζα από εδώ και από εκεί και κρυφάκουγε, χωρίς την παρήγηση κανένας. Τι κρυφάκουγε, Χρυσέ μου? Τίποτα, αγάπη μου. Χρυσέ μου, αγάπη μου. Όπως είπαμε επιθεωρητά, ο γιος μου και οι δεσμείς κάθεται στην άρα μπονιασμένοι και θα παντρευτούν. Θα είναι ο γάμος χρονιάς, θέλετε να έρθετε? Αχ, όχι. Άλλο ένα γραμματόσημο. Συγγνώμη, αλλά αν είσαστε αραβωνιασμένοι, γιατί από την ώρα που ήρθατε δεν είστε συνέχεια μαζί? Αχ, ούτε που το σκέφτηκα. Αγάπη μου. Ούτε κι εγώ. Λατρεία μου. Ορίστε επιθεωρητά μου, ορίστε. Όλα τέλεια και εντάξει, παιδιά μου. Όλα τέλεια και εντάξει, με εξαίρεση τους δύο φόρους μέσα σε ένα τέταρτο. Ποιους δύο φόρους? Μα μην μου πείτε ότι η Τζασμίν Κόλλινς είναι απλώς μεθυσμένη. Θα το διαπιστώσουμε αμέσως. Παρακαλώ. Το έχω. Μητέρα σου βοηθήστε. Συστήμα. 88. Τι? 4! Κύριε Ατζερνάν, μήπως θα Νάνση? μπορούσαμε... Ναι. Έλα, μήπως θα Παρακαλώ, μπορούσαμε... αγαπημένα. Περίεργο. Ποιος είχε λόγο να σκοτώσει τη Τζασμίν Κόλλινς? Πικραμίγδαλο. Όρμους και άνιο τους ρίξανε. Πικραμίγδαλο. Μα ναι, αυτό ήταν που μύρισα. Πότε, κύριε επιθεωρητά? Λογικά σκοτάδι, όταν κάποιος πέρασε από μπροστά του. Μην πείτε κάτι σημαντικό μέχρι να γυρίσουμε, Συγγνώμη, Τι? μήπως μπορώ να καθίσω λιγάκι, όχι μόνο δεν ξέρω ποια είμαι και τι κάνω εδώ μέσα, αλλά ξέρω σφάλια στην Αναστασία. Μα φυσικά δεσποινής μου. Καθίστε, καθίστε. Ευχαριστώ, φαίνεται πανέξυπνη κύριε. Όχι μόνο κούκλα, αλλά και με σωστή κρίση η δεσποινής. Κύριε επιθεωρητά, κάτι λέγατε ότι είναι στο σκοτάδι. Ακριβώς. Το άτομο που πέρασε από μπροστά μου στο σκοτάδι δεν μου σχοδόλαγε όπως αυτό το υπέροχο πλάσμα. Δηλαδή θέλετε να πείτε ότι είναι αθώα επειδή δεν σας μύρισε τίποτα τον αυτός ή αυτή πέρασε από μπροστά σας από το σκοτάδι? Μπίμπι, δεν προσέχεις. Ο επιθεωρητής είπε ότι κάτι του μύρισε. Πικραμίγδαλο. Δηλαδή, το κιάνιο που ρίξανε μέσα στο ποτό της Τζασμίν Κόλλινς. Ακριβώς. Ναι, αλλά το ποτό δεν ήταν την Τζασμίν. Δικό μου ήταν. Εγώ το είχα αφήσει στο τραπεζάκι. Και παραλίγο να το πιει η Νάνση, επειδή το στόμα της κολλούσε από τα γραμματόσημα. Αλλά ευτυχώς ο Dr. Κλάιν της έφτιαξε κοκτέιλ. Κάτι που μου έκανε μεγάλη εντύπωση γιατί ο Κλάιβ δεν το συνήθιζε αυτό. Λέτε να ήξερε ότι το ποτό είχε μέσα δηλητήριο. Πώς να το ήξερε? Όταν το ακούμπησε στο τραπεζάκι, λέει η Μόνικα, δεν ήταν δηλητηριασμό. Το δηλητήριο μπήκε όταν έγινε το blackout, αφού τότε επιθεωρητής μύρισε το πικραμίγδαλο. Αλλιώς θα το είχε μυρίσει από πριν το ποτήρι της, λέει η Μόνικα. Μην ανησυχείς. Πάντα υπάρχει κάποια λύση. Αρκεί να τη σκεφτείς. Αυτό είναι δική σας δουλειά, κύριε επιθεωρητά. Μπορείτε να μας εξηγήσετε, κύριε επιθεωρητά, τι ακριβώς συνέβη όταν έγινε το blackout?
δεν έχω σχηματοποιήσει ακόμα την ακριβή μου ακριβέστατη θεωρία. Όταν τη σχηματοποιήσετε θα μας την πείτε, έτσι. Εσείς να προσέχετε. Μπορεί ακόμη να γίνετε κυριότερη ύποπτη. Τι έγινε, χάσαμε τίποτα σε ώρα, λείπαμε. Τρομερή ιστορία, καλέ. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Τόσο γρήγορα την κουβαλήσατε. Ναι, ήταν πιο εύκολο το κολπάκι. Ούτε το μισό του βάρους δεν είχε. Και πού τη βάλατε? Φυσικά, δίπλα στο Λόρδο Κλάιβ, κρυβέτο κάτω. Δίπλα στον άντρα μου. Ναι ρε μαμά, δεν μπορούμε να τη βάλουμε στη Βενιώνα. Γιατί? Γιατί σε περίπτωση που χρειάζεται περισσότερο χρόνο για την έρευνά σας, να έχετε κάπου να μείνετε. Σωστή σκέψη. Πάντως εγώ δεν θέλω αυτή η απέσια γυναίκα να είναι στο ίδιο κρεβάτι με τον άντρα μου ζωντανό υπερθαμένο. Απέσια? Απέσια, λέει η Μόνικα. Αφού ήταν απέσια, τότε γιατί την καλέσατε στο σπίτι σας? Τέλος πάντων, περασμένα ξεχασμένα. Άλλο αυτό. Απέσια όμως γιατί? Απέσια. Καλέ, λάθος έκανα. Εξαίσια ήθελα να πω. Τότε τι σας πειράζει που μια εξαίσια γυναίκα βρίσκεται στο ίδιο κρεβάτι με τον άντρα σας? Ποια σύζυγος, κύριε επιθεωρητά, θα δέχονται μια άλλη γυναίκα, έστω και εξαίσια, στο ίδιο κρεβάτι με τον σύζυγό της? Μα είναι και οι δύο νεκροί. Αυτό δεν έχει καμία σημασία. Να τα μαζέψω. Ορίστε μας. Το τσάι έχει κρυώσει, άλλωστε κανένα σας δεν πίνει και ετοιμάζω και για το βράδυ. Μην πιάζεσαι μιμόζα, μην πιάζεσαι. Θέλω να εξετάσω το τρόλεϊ πριν το πάρεις. Γιατί κύριε επιθεωρητά? Επειδή το έχετε ξεχάσει να σας το θυμίσω. Όταν έγινε το blackout, ακούστηκε ένας πυροβολισμός. Και σας ρωτάω, πού είναι το πιστόλι από το οποίο ακούστηκε ο συγκεκριμένος πυροβολισμός? Ο ΕΟ. Και εγώ ερωτώ που είναι η συγκεκριμένη σφαίρα από το συγκεκριμένο πυροβολισμό. Μα εδώ δεν έχω τίποτα. Βλέπετε, μόνο σερβίτσια και σάφινες. Δεν φαίνεται να έχεις. Δεν φαίνεται να έχεις. Αλλά εγώ υποπτεύομαι ότι έχει! Σας ορκίζομαι κύριε, εγώ όταν έφερα το τσάι δεν είχε τίποτα εδώ μέσα. Κάποιος όμως το έβαλε εκεί. Και η σφαίρα που είναι? Θα βγει και από την μπαλκονόπορτα και θα πέσει στη θάλασσα. Μα τα παραθυρόφυλλα ήταν κλειστά όταν έγινε το blackout. Μήπως κάποιος την άνοιξε και την έκλεισε αμέσως μέσα στο σκοτάδι. Και ποιος μπορεί να τρέξει γρηγορότερο από τα σφαίρα, να ανοίξει την μπαλκονόπορτα, να περάσει τη σφαίρα έξω, να ξανακλείσει την μπαλκονόπορτα και να βρίσκεται στη θέση του? Και κάτι άλλο επιθεωρητά. Γιατί είναι τραβηγμένες οι κουτίνες? Όταν έγινε το blackout, ήταν ανοιχτές. Αυτό τι σημασία έχει τώρα, Άλμα? Μπορεί να μην έχει καμία σημασία, αλλά εγώ πνίγομαι. Νάνση, άνοιξε την μπαλκονόπορτα να πάρουμε λίγο αέρα. Μάλιστα, κυρία. Το Θεέ μου. Τι θα πούμε ακόμα? Ποιος είναι αυτό το μπαλκόνι? Και πώς ανέβηκε εδώ πάνω? Θα το επιλύσω αμέσως. Ανοίξτε την μπαλκονόπορτα, θα μας τα πει το ίδιο. Αυτός είναι ο δολοφόνος. Ο συνεργός της! Εγώ ήμουν σίγουρη από την αρχή ότι δεν ήταν κάποιος από εμάς. Να μ' αρέσει, πρώτη φορά το βλέπω αυτόν τον άνθρωπο. Και πώς είστε σίγουροι? Δηλαδή, Εσείς δεν είπατε ότι δεν θυμάστε τίποτα? Νάνση, πρόσεχε, μπορεί να κρατάει όπλο. Όχι κύριε, ούτε όπλο κρατάω, ούτε έχω. Υποθέτω ότι είστε σε θέση να μας πείτε τι κάνατε τόση ώρα εκεί, κύριε, στο μπαλκόνι. Και πώς βρεθήκατε ως εκεί? Μα είναι γκρεμός από κάτω. Αν θέλετε να ξέρετε, καρφάλωσα στο γκρεμό και όταν ανέβηκα επάνω και είδα κόσμο στο δωμάτιο, φοβήθηκα. Είναι εύκολο να ανέβει και δεν κοιτάς κάτω. Αλλά το κατέβασμα είναι αλλιώς. Φοβήθηκα. Για μια στιγμή. Δεν υπάρχουν ακατοίκητα σπίτια στην περιοχή. Και ποιος είπε ότι υπάρχουν, Άλμα? Ο κύριος. Με άλλο τρόπο το είπε. Είπε ότι είδε κόσμο στο δωμάτιο. Γιατί? Περίμενε να μην δει. Αυτό ακριβώς θα ρωτούσα κι εγώ. Πώς συμπεράνατε, κύριε, ότι δεν θα βρείτε κόσμο στο δωμάτιο? Και θέλω την αλήθεια, γιατί στη δίκη σας θα είμαι καταπέλτης. Δίκη, ποια δίκη? Με ποια κατηγορία? Μα δεν ήταν βίαιος ο άνθρωπος. και δεν πήγε μόνος του, η κυρία Νάση του άνοιξε. Σωστά. Και ποιος εσύ που απειλείς τον κόσμο με δίκες? Είναι ο επιθεωρητής Μπέντζαμιν Μπράντοκ της αστυνομίας. Και νομίζει πως έχει το δικαίωμα να απειλεί τους πολίτες? Δεν το έχω. Καλά. Δεν το έχω. Κύριε επιθεωρητά, νομίζω ότι ξεχάσατε το φόνο, Τους φόνους!
Αχ, ναι, καλά, είναι και η Τζασμίν, την ξέχασα. Δικαιολογείτε μας, θα πέρασε στη κλικιά μου. Έτσι. Μια στιγμή. Εγώ δεν ξέρω τίποτα για φόνους. Εγώ πριν από 10 λεπτά ήρθα. Και πώς ξέρετε ότι οι φόνοι δεν έγιναν τα τελευταία 10 λεπτά. Κρυφοκοίταγα από τις κουρτίνες. Μας κατασκόπευες. Κύριε επιθεωρητά, αυτός ο τύπος είναι εγκληματίας. Χως τον μέσα. Μια στιγμή. Δεν είναι έγκλημα να κρυφοκοιτάζεις ένα σπίτι που σε έχουν καλέσει. Καλέσει! Ποιος τον κάλεσε? Εκτός κι αν κάνω μεγάλο λάθος, η Μιμόζα. Μιμόζα. Έλα, μην κάνεις έτσι. Έλα, εντάξει. Εντάξει. Καλά, τι εντάξει? Εντάξει, δηλαδή όλα σε τάξη. Η αρχιφύλακας Τρίλ υπό την καθοδήγησή μου βεβαίως εξυπνίασε ένα ακόμα μυστήριο. Ποιος κάλεσε τον νεαρό. Μα είναι δυνατόν οι υπηρέτριες να καλούν? Δεν κάλεσε όποιον όμως. Δεν κάλεσε όποιον όχι. Κάλεσε τον καλότη. Τον καλό της κάλεσε, καλά. Μιμόζα, σε παρακαλώ. Σταμάτα πια να μην ξοκλαίσει και εξηγήσου. Να ξέρετε, εγώ απόψε ήθελα να... Απόψε ήθελε να το σκάσει. Απόψε ήθελε να φύγει. Με τόσους καλεσμένους. Όχι καλέ, με τον καλό της μόνο ήθελε να φύγει. Καλά τα λέει η κυρία με τα γαλόνια. Εγώ απόψε ήθελα να το σκάσω, αλλά... Αλλά σου τα χάλασε το blackout. Αρχιφύλακα, θα σε παρακαλούσα να αφήσεις εμένα να βγάζω τα συμπεράσματα. Εντάξει, επιθεωρητά, όπως θέλετε, συνεχίστε. Συνεχίζω. Όχι αρχιφύλακα, εσύ θα συνεχίσεις. Και εγώ θα σε διακόπτω για να σε επαναφέρω στο σωστό δρόμο. Διότι εγώ τη θεωρία μου την έχω σχηματοποιήσει. Και θέλω να δω αν συμπίπτει με τη δική σου θεωρία. Οι κλειστές κουρτίνες ήταν το σήμα μας. Φυσικά το σήμα. Και το Tom είχα να το δω 5 μέρες. Ποιον Tom? Τον Tom Crockins. Εσύ μην το ξέρεις τον Tom Crockins. Εγώ είμαι ο Tom Crockins. Αυτό είναι προφανές. Και πώς αλλιώς θα τον ήξερες. Έλα, συνέχισε εσύ. Είπες λοιπόν ότι έχεις να δεις τον Tom Crockins 5 μέρες. Όπως εγώ ανακάλυψα. Και... Τι κοιτάτε εμένα. Τι πώς θα τα ξέρει αυτά. Εκεί γιατί δεν την αφήνετε μωρέ να το πει η ίδια. Αυτό ακριβώς κάνω. Με παρεμβάσεις και έντιμα όποτε τις θεωρώ απαραίτητες. Τις θεωρείτε απαραίτητες γιατί έχει τη θεωρία. Συνέχισε, Μιμόζα. Μάλιστα. Εγώ δεν ήξερα ότι η κυρία Ντόρα θα έφευγε. Εγώ απόψε είχα το ρεπό μου και ήθελα να το σκάσω με τον Τόμα, αλλά με τόσους καλεσμένους. Και εγώ και το Τόμι είχαμε το δικό μας σήμα. Μόνο εμείς δεν γνωρίζαμε. Το σήμα μας. Και ποιον άλλον θα ενδιαφέρει. Μάλιστα, το δικό μας σήμα. Αν κάτι πήγαινε στραβά και δεν μπορούσαμε να το σκάσουμε, εγώ θα έκλεινα τις κουρτίνες. Ο Τόμ θα τις έβλεπε από κάτω από την παραλία και δεν έβαινε επάνω. Αλλά δεν υπολογίσαμε... Το blackout. Τώρα εξηγούνται όλα. Ακριβώς, συνεχίστε με σκεφτουαρό. Το πρόβλημα, κύριε επιθεωρητά, είναι ότι οι κουρτίνες φαίνονται μόνο από την παραλία. Εγώ τις είδα ανοιχτές και άρχισα να σκαρβαλώνω. Και όταν φτάσατε πάνω, ήταν επίσης σκοτάδι και δεν μπορούσατε να καταλάβετε αν οι κουρτίνες είναι ανοιχτές ή κλειστές. Σωστά, μαντεμουάζε. Και όταν ανέβηκα και είδα τις κουρτίνες κλειστές και κόσμο στο δωμάτιο, φοβήθηκα. Αλήθεια, τα κατσίκια όπως δεν θα κατεβαίνουν τόσο εύκολα. Αχ, ήρωα μου, σκέψου να τσακιζώσουν. Μην μου το λες, μαθαίνω. Έλα. Εδώ έχουμε ένα φόνο να ξεκαθαρίσουμε. 2 φόνους. Κύριε επιθεωρητά, πρέπει να βρείτε τη λύση προτού γίνουν κι άλλοι φόνοι. Μην ανησυχείτε. Όσο είμαι εγώ εδώ, άλλος φόνος δεν θα γίνει. Εδώ ήσασταν και στους 2 πρώτους. Σωστά, αλλά μην τολμήσεις να με ξαναδιακόψεις. Από πού να αρχίσω? Θα μπορούσατε να αρχίσετε από το σημείωμα που είναι γραμμένο με αίμα. Από το σημείωμα ακριβώς ήθελα να αρχίσω που είναι γραμμένο με αίμα. Μήπως κάποιος μπορεί να μου εξηγήσει τι σημαίνει αυτό με τα αίματα? Ο ταπεινός είναι κρέπεια. Και γιατί να ξέρουμε εμείς κύριε επιθεωρητά? Διότι προφανώς κάποιος από εσάς είναι ο δολοφόνος. Και αφού ο δολοφόνος το έγραψε αυτό. Ποιος δολοφόνος επιθεωρητά? Ο Κλάιβ το έγραψε αυτό. Ο σύζυγός σας, δηλαδή το θύμα. Μπορεί να ήθελε να πει κάτι σε εσάς της αστυνομίας. Σωστό, λογικό αυτό που λέτε. Όμως, λέτε Μόνικα, εσείς πώς είστε σίγουροι ότι αυτά τα έγραψε ο σύζυγός σας? Ξέρω το γραφικό του χαρακτήρα και ξέρω και το χόμπι του. Τι, να γράφει αηδίες? Επιθεωρητά δεν έγραφα αηδίες. Δηλαδή εσείς μπορείτε να καταλάβετε τι γράφει εδώ?
Μα ελάτε κύριε επιθεωρητά, είναι απλούστατο. Είναι αναγραμματισμοί. Είναι τι? Αναγραμματισμοί! Και τι πάει να πει Λούκι μικρό? Υλικό μικρό. Και σχράωφησε. Άρχισα φέτος. Εσύ πώς τα. Άρα σύμφωνα με τη θεωρία μου η αρχιφύλακας Τρίλ θα μας εξηγήσει και τι σημαίνει ο ταπεινός είναι κρέπεια. Αυτό δεν μου βγαίνει. Ο μπαμπάς δεν ήξερε πολλά για ταπεινούς. Γι' αυτό και έγραφα ιδίες. Άρτζι, μήπως θα ήθελε με αυτόν τον τρόπο να μας δείξει ποιος είναι ο δολοφόνος του. Και γιατί δεν το έγραφε κανονικά. Αχ, ο Κλάιβος και την ώρα που πέθανε το χόμπι του σκεφτότανε. Και πώς θα βρούμε τι έχει γράψει? Απλό, θα το αναγραμματίσουμε. Κάντε το. Λοιπόν, μήπως είναι κάποιος που πεινάει πολύ και δεν έχει λεφτά να φάει μια Αν θυμόσασταν ότι εδώ ανάμεσά μας υπάρχει ένας δολοφόνος. Συνεχίστε, κύριε επιθεωρητά. Μπράβο αρχιφύλακα! Αλλά από πού να συνεχίσω? Από το σημείωμα. Από εκεί άρχισα. Ναι, αλλά δεν τελειώσατε. Ναι, σωστά, συνεχίζω. Και γιατί ο Λόρδος Κλάιβ να γράψει στο καβαλέτο του και όχι στον τοίχο, αφού πέθανε? Οι τσιγκούνιδες είναι τσιγκούνιδες ως και πεθαμένοι επιθεωρητά. Μπορεί να σκέφτηκε ότι μετά ο τείχος ήθελε βάψιμο και... Ο μπαμπάς προτιμούσε να πεθάνει παρά να ξοδέψει για βάψιμο. Μα πέθανε. Ναι, αλλά δεν ξόδεψε για βάψιμο. Γιατί το έγραψε στο χαρτί. Σωστά. Α, κύριε επιθεωρητά, ξεχνάτε κάτι. Τι? Με τι αίμα το έγραψε ο Λόρδος Κλάιβ στο σημείωμα? Με το αίμα από το στιλέτο φυσικά. Και ποιανού είναι το αίμα στο στιλέτο? Μην με κοιτάτε εμένα. Κάποιος μου έβαλε το στιλέτο στο χέρι μέσα στο σκοτάδι. Αυτή είναι η δική σας άποψη. Μα λέει τη Μόνικα, αν τον είχα σφάξει εγώ θα κρατούσε το μαχαίρι όταν άνοιξαν τα φώτα. Συμφωνώ μαζί της, θα το είχε πετάξει κάπου. Και μετά τον άνοιξαν τα φώτα και είδα τον Λόρδο πεθαμένο κάτω, σάστησα, ούτε που σκέφτηκα τι είχα στο χέρι μου, έπαθε σοκ. Η αλήθεια είναι ότι την είδα κι εγώ, είχε πάθει σοκ. Αλήθεια λέει. Ναι, όλοι είχαμε πάθει σοκ, που σημαίνει ότι κάποιος υποκρίθηκε πως έπαθε σοκ. Ο δολοφόνος! Μπράβο! Άρα γιατί να μην είναι αυτή? Αδύνατον! Γιατί? Γιατί? Κοιτάξτε το πρόσωπό της. Το κορμί της. Τα μάτια της. Χιλάρες. Μαλλιά υπέροχα. Κύριε επιθεωρητά. Εγώ πάλι δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ο Μακαρίτης θα μας τα γράψει τόσο μπερδεμένα. Αυτό μόνο δεν μπορείτε να καταλάβετε επιθεωρητά. Τι άλλο? Για παράδειγμα, πού είναι η σφαίρα? Απλό. Πού είναι η σφαίρα? Ξέρετε. Πλούστατο. Φυσικά και ξέρω. Λοιπόν, Ξέρετε. κύριε επιθεωρητά, θα τους δείξω και θα τους εξηγήσω που είναι η σφαίρα και βεβαίως αυτό θα το κάνω για να σας απαλλάξω από τον κόπο να το δείξετε εσείς. Μπράβο αρχιφύλακα, μπράβο. Δείξ' τους τι ανακαλύψαμε. Λοιπόν, Μεσιέ Ντουανό, σας παρακαλώ, θα έχετε την καλοσύνη να πάρετε το βάζο με τα μπλε λουλούδια από το επιπλάκι που είναι εκεί στην άκρη και να το ξαναβάλετε στο γραφείο. Ξαναβάλετε στο γραφείο. Όπως πολύ σωστά παρατήρησε και είπε ο επιθεωρητής Μπράντο, όταν έγινε το blackout, κάποιος άλλαξε τη θέση στο βάζο. Ναι, φυσικά, αυτό το παρατήρησα πρώτος εγώ. Και αυτό φυσικά μου τα εξήγησε όλα. Ποια όλα? Εξήγησέ τους, αρχιφύλακα. Μην μου πείτε ότι η σφαίρα τρύπησε τον πανάκριβο κογγέν μου. Αυτό είναι τρομερό. Θα τον τρύπαγε. Και δεν τον τρύπησε. Και τι σχέση έχει το βάζο? Όπως πολύ σωστά είπε ο επιθεωρητής Μπέντζαμιν Μπράντοκ πάντα, το βάζο μπήκε εκεί για να μην φανεί ότι αυτός ο Γογγέν δεν είναι πανάκριβος. Δεν είναι πανάκριβος, είναι πάμφθινος. Μα τι λέτε! Με σχεδόν το βάζω παρακαλώ στη θέση του. Oui. Voilà. Μα αυτός δεν είναι ο δικός μου ο Γκογγέν. Αυτό είναι αντίγραφο. Και μάλιστα πολύ κακό αντίγραφο. Α, ψεύτικος και ο Γκογγέν, ο Θεέ μου. Μα αν είναι αυτός ο ψεύτικος. Τότε, πού είναι ο αληθινός? Εκεί που τον έβαλε ο δολοφόνος. Όχι, δεν είμαι εγώ δολοφόνος. Όπα! Άλτερνον Γουίλκεχαμ. Σε συλλαμβάνω για πόνο. Όχι, μη. Δεν είναι αυτός ο δολοφόνος. Εσύ είπες. Καλώς. Άλτερνον Γουίλκεχαμ. Δεν σε συλλαμβάνω για πόνο μέχρι αρχιφύλακας Τρίλ ολοκληρώσει τη θεωρία μου. Λέγε, Άλμα. Το παιδί μπορεί να έκλεψε τον πίνακα,
Αλλά είναι κρίμα να πάει μέσα και για φόνο. Ενώ για κλοπή θα ξεπερδέψει εύκολα. Άντζη, παιδί μου, εσύ έκλειψες τον πίνακα. Ναι, λοιπόν, εδώ που φτάσαμε, ήξερες πόσο τσιγκούνης ήταν ο μπαμπάς. Δεν το ξέρω. Το μόνο που ήθελα ήταν εγώ με αυτά τα χρήματα να πουλήσω τον πίνακα και με τη Χλόη. Ποια Χλόη, με μένα είσαι αραβωνιασμένος. Ναι, αλλά αυτό δεν ήταν δικιά μου ιδέα. Αυτό ήταν ιδέα του μπαμπά. Και τώρα που πέθανε, μπορώ να πάρω τη γυναίκα που αγαπώ. Δηλαδή, το βάζο μπήκε εκεί για να κρύψει τον ψεύτικο πίνακα και όχι τη σφαίρα. Ακριβώς. Και τότε η σφαίρα που είναι. Απάντησε αρχιφύλακα που η σφαίρα. Η σφαίρα είναι πίσω από τον πίνακα. Στον τοίχο. Τι, αρχιφύλακα, πώς το καταλάβατε κι αυτό? Εγώ την πονήρεψα και σε αυτό. Εγώ, πες τους αρχιφύλακα. Κάπου έπρεπε να είναι και η σφαίρα και δεν φαινόταν πουθενά. Που σημαίνει ότι κάτι την είχε καλύψει. Τι άλλο από τον πίνακα. Που σημαίνει ότι όταν έγινε το blackout, κάποιος κατέβασε τον πίνακα. Το έχω. Και ποιος θα κατέβαζε τον πίνακα? Μόνο αυτός που θα τον έκλεβε. Και πώς δεν θα φαίνονταν ότι τον είχε κλέψει, μόνο αν έβαζε έναν ψεύτικο στη θέση του. Και πότε έγιναν όλα αυτά? Πότε έγιναν? Όταν έσβησαν τα φώτα. Κύριε επιθεωρητά, έχω μείνει άφωνος. Με την οξύτητα του πνεύματός μου, φυσικά. Κάτι τέτοιο. Πρώτη φορά μας λέτε και κάτι σωστό. Για πρόσεχε τα λόγια σου εσύ, με σκεφτουμάρο. Και το φόνο ποιος τον έκανε? Τους φόνους. Δίκαια κύριε Ανάση, πάντα ξεχνάμε την καημένη τη Τζασμίν. Και δεν θα έπρεπε. Γιατί η Τζασμίν Κόλινς είναι το κλειδί του μυστηρίου. Τι? Θα σας τα εξηγήσει όλα, με κάθε λεπτομέρεια, ο επιθεωρητής Μπέντζαμιν Μπράντοκ. Φυσικά, όλα θα τα εξηγήσω όλα. Μιμόζα είναι έτοιμο, το φαΐ. Το ποιο? Ναι, όποτε είστε έτοιμοι σερβίρω. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Πάμε. Να φάμε, να δυναμώσουμε. Και με το καλό, όταν γυρίσουμε, ο επιθεωρητής θα σας πει με κάθε λεπτομέρεια τι ακριβώς έγινε όταν έσβησαν τα φώτα. Να πιούμε και κάτι, στέγνωσε τον Κρασάκι, ο μεσχέ του Ανώ έχει φέρει. Μα τι λες, τρελάθηκες? Τι θα τους πω? Πού να ξέρω εγώ μωρέ τι έγινε όταν έσβησαν τα φώτα σε αυτό το τρελό σπίτι που ήρθαμε? Μην ανησυχείτε, γι' αυτό τους έδιωξα. Θα ακούσετε προσεκτικά τι έχω να σας πω και όλα θα εξηγηθούν. Και όταν γυρίσουν θα τα ξέρω όλα και θα τους τα εξηγήσω? Ακριβώς. Άρε Άλμα, είσαι τόσο ευγενική ψυχή, μπράβο. Εγώ το βιβλίο μου θέλω να γράψω. Και ποιος θα διάβαζε ένα βιβλίο με πρωταγωνιστή έναν ηλίθιο επιθεωρητή? Αρχιφύλακα, σε επαναφέρω εις την τάξη. Καλώς, θα τους τα εξηγήσω όλα εγώ. Δεν θέλω να μου πεις τίποτα. Τα έχω όλα. Τα έχω εδώ. Δεν θέλω τίποτα. Δεν σε έχω ανάγκη. Ό,τι θέλετε. Άντε επειδή σε συμπαθώ, σου επιτρέπω να συνεργαστούμε. Εμπρός λοιπόν, λέγε. Σ' ακούω. Είμαι όλος αυτιά. Τι έγινε όταν έσβησαν τα φώτα? Έτσι γίνανε. Σίγουρα τα καταλάβατε όλα. Ναι, μάλλον. Αλλά εσύ πώς είσαι τόσο βέβαιη ότι έτσι έγιναν τα πράγματα, ρε παιδάκι μου? Εμένα μου φαίνονται όλα τόσο απίστευτα. Ειδικά το κίνητρο για το στραγγαλισμό του Λόρδου Κλάιβ. Έχετε κάποια άλλη εξήγηση εσείς? Άμα το θέτεις έτσι. Λοιπόν, να τους φωνάξουμε. Μισό. Πόσο φαίνομαι? Τσακάλι. Ο μέγας αστυνομικός εν δράση. Το πιστεύεις αυτό? Μα θα παγώσει το αίμα καθενόχου. Ναι, ξέρω, όταν αγριεύω εγώ το έχω. Και λοιπόν, να περάσουνε. Τώρα Ναι, αμέσως. ήρθε η ώρα να μάθουμε ποιος έκανε το φόνο. Τους φόνους. Τρομερή κατάσταση. Πόσα κοπάδι μας πάνω από εδώ και από εκεί.
Δεν θα μου ξανάρθει ποτέ καλεσμένος εδώ. Το σκάνδαλο αυτό θα μου καταστρέψει την καριέρα. Η περίφημη σχεδιάστρια μόδας ύποπτη για φόνο. Ελπίζω να μην νομίζετε ότι εγώ θα μπορούσα να έχω κάνει, επειδή συνήθως για όλα πια φταίει η οικονόμος. Εγώ μόνο το πίνακα σου μπροστά, τίποτα άλλο. Σταμάτα, Άρτσι, πάει τέλειωσε ο πίνακας. Ο Τόμ Γκρόγκινς και η μιμόζα που είναι? Θα είναι στην κουζίνα, δεν θα ακούσανε μάλλον. Θα πάω να τους φέρω. Δεν χρειάζεται, έρχονται. Τι θα γίνει επιθεωρητά? Θα αργήσουμε πολύ ακόμα. Έχουμε και δουλειές. Ηρέμησε, Τόμ, θα τους κάσουμε αργότερα. Τώρα που είστε όλοι εδώ. Εκτός από το μακαρίτι του σύζυγό μου. Και τη Τζασμίν Κόλλης, λέει η Μόνικα. Πάλι την ξεχάσατε. Πολύ δραματικό αυτό το μακαρίτι, βρε Μόνικα, αφού τον αντιπαθούσες. Μπορώ να σας διακόψω? Εσείς δεν μου είπατε να δείχνω θλιμμένη όταν κάνει ανακρίσεις η αστυνομία? Θέλετε να συνεχίσω? Θέλετε να μάθετε τι ακριβώς έγινε όταν έσβησαν τα φώτα? Τι νομίζετε ότι έγινε όταν έσβησαν τα φώτα? Τι ξέρω τι έγινε όταν έσβησαν τα φώτα. Δηλαδή δεν έχουμε δικαίωμα να μάθουμε, να διαφωνήσουμε. Ξέρω τόσο καλά τα πράγματα που δεν θα διαφωνήσετε. Ο επιθεωρητής έχει δίκιο. Σας ακούμε, επιθεωρητή. Ευχαριστώ, λέει η Μόνικα. Προτού περάσουμε να σας πω τι έγινε όταν έσβησαν τα φώτα, θα ήθελα να σας θυμίσω μερικές λεπτομέρειες πριν από το φόνο. Τους δύο φόνους. Λυπάμαι που θα σας απογοητεύσω, κυρία μου, αλλά λάθος. Δεν έγιναν δύο φόνοι. Δηλαδή, τι εννοείτε? Ότι το ένα πτώμα δεν δολοφονήθηκε? Μήπως ο στραγγαλισμός θεωρείται φυσικός θάνατος? Ίσως ο ένας εφόνος να έγινε κατά λάθος. Μα πώς μπορείς να στραγγαλίσεις κάποιον κατά λάθος? Δεν εννοώ αυτόν τον φόνο. Ή μήπως ήταν... Αυτή η συζήτηση θα κρατήσει μήνες. Εγώ πρώτα θα παντρευτώ. Μπορώ να συνεχίσω, Μαρέ? Θέλω να σας πω για ορισμένα πολύ περίεργα που έγιναν πολύ πριν το έγκλημα. Τα εγκλήματα. Αρχιφύλακα! Σε διατάζω να πυροβολήσεις όποιον τολμήσει να με ξαναδιακόψει. Δεν έχω όπλο. Έλα, πάρε το δικό μου. Συνεχίζω. Και αν τολμήσει κάποιος και με διακόψει, θα φωνάξω πυρ. Καταλάβατε? Λοιπόν, ο Λόρδος Κλάιβ ήταν τσιγκούνης, δύστροπος, αντικοινωνικός και αντιπαθής. Από την πρώτη στιγμή το κατάλαβα ότι όλοι σας όμως τον αντιπαθούσατε για τους δικούς σας λόγους. Κι όμως! Πυρ! Άλμα τώρα μίλησα, γιατί δεν πυροβόλησες, Άλμα? Μα ποιον, μίλησαν όλοι μαζί. Σωστά, έχεις μόνο 6 σφαίρες. Ναι, αλλά άμα δάνεις την ταυλό του μπαμπά θα έχει 11. Ρε, σταμάτα! Συνεχίζω. Όλοι γνωρίζουμε τι είδους άνθρωπος ήταν ο Λόρδος Κλάιβ και πόσο περίεργη ήταν η συμπεριφορά του σήμερα. Για παράδειγμα, αν και αρχιτσιγκούνης, τι βρίσκουμε στο μπαρ του? Ένα μπουκάλι μπέρμπον εισαγωγής, πολύ ακριβό. Και τι συνέβη όταν η Νάνση Στάφορντ πήγε να πιει από αυτό? Πάλι ο Λόρδος Κλάιβ φέρθηκε παράξενα, σηκώθηκε ο ίδιος και της έφτιαξε κοκτέιλ. Ναι! Άλλο, τρίτο. Ο άνθρωπος που φώναζε τους άλλους να του ξύνουν ακόμα και τα μολύβια, σηκώθηκε ο ίδιος και έκλεισε την μπαλκονόπορτα όταν άρχισε η καταιγίδα και δεν φώναξε την Νάνση Στάφορντ. Όλες αυτές οι κινήσεις του είναι πολύ περίεργες. Μην με πυροβολήσετε, αρχιφύλακα, αλλά πρέπει να διακόψω. Κύριε επιθεωρητά. Ας την Άλμα. Μάλιστα, λέει τη Μόνικα. Όλα αυτά που λέτε επιθεωρητά δείχνουν πως θεωρείτε το Κλάιβ ύποπτο. Αλλά αν δεν κάνω λάθος, ο Κλάιβ ήταν το θύμα. Λάθος κάνετε, λέει τη Μόνικα. Όλα εδώ μέσα έγιναν για ένα και μόνο σκοπό. Τη δολοφονία της Τζασμίν Κόλλινς. Συνεχίζω. Τι όμως άτομο ήταν η Τζασμίν Κόλλινς? Μια διάκριτη κουτσομπόλα που κρυφά άκουγε και παρακολουθούσε τους πάντες. Τι εννοείται, κύριε επιθεωρητά? Να του ρίξω. Όχι όταν ζητάνε εξηγήσεις, μόνο όταν μιλάνε μεταξύ τους ή πετάγονται χωρίς λόγο. Μάλιστα, ό,τι πείτε, κύριε. Ενώ, κύριε Ντόνο, ότι η Τζασμίν Κόλλινς ζούσε από αυτό. Ήταν μια επαγγελματίας εκβιάστρια. Μη μου πείτε! Μην εκπλήσεσαι, χρυσό μου. Αλμά! Συγγνώμη. Και κάτι άλλο περίεργο για τον χαρακτήρα του Λόρδου Κλάιβ που είχε γίνει παλαιότερα. Ο άνθρωπος που κυνηγούσε ακόμα και τη δεκάρα, αυτός που χτύπησε τη μιμόζα για ένα κομμάτι κρέας, τι κάνει αυτός? Πάει κρουαζιέρα στην Καραϊβική με τη γυναίκα του. Ένα ταξίδι που κόστισε χιλιάδες λίρες. Πώς? Πέστε μου πώς το έκανε αυτό? Λέει Μόνικα. Δεν πυροβολώ όταν ο επιθεωρητής Ντάνο να απαντήσετε. Πείτε. Μάλιστα. Τι ρωτήσατε, επιθεωρητά?
πώς ο άντρας σας, ο τόσο τσιγκούνης, αποφάσισε ένα τόσο πανάκριβο ταξίδι? Εγώ τον είχα ζαλίσει πολλούς μήνες πριν για να κάνουμε αυτό το ταξίδι και στο τέλος εκείνος υποχώρησε. Και γιατί επιμείνατε τόσο? Μα είναι τόσο πληκτικά εδώ. Μήπως υπάρχει κάποιος άλλος λόγος? Τι εννοείται? Όλοι γνωρίζουμε ότι τον αντιπαθούσατε τον άντρα σας. Πώς λοιπόν θέλατε να πάτε μαζί του και κρουαζιέρα? Εγώ την κάλεσα να έρθει μαζί μας στην κρουαζιέρα. Μα φυσικά δεσποινής Κάβεντης. Γιατί εκεί θέλατε να συναντήσετε και τον εραστή σας και τον αραβωνιαστικό σας, τον πλοίαρχο Πιέρ του Ανώ. Τι? Εγώ νόμιζα ότι ήταν αξιωματικός όταν υπηρετούσε στη θητεία του. Αυτό είναι παλιά ιστορία, μικρέ. Αργότερα πήγα στο εμπορικό ναυτικό. Ναι, αλλά όλα αυτά είναι άσχετα με το θέμα μας. Καθόλου. Γιατί σε εκείνη την κρουαζιέρα, εκτός από εσάς, τον Λόρδο και τη Λέδη Γουίκερχαμ και φυσικά τη δεσποινής Μπίμπι Κάβεντης, υπήρχε και κάποιο άλλο πρόσωπο. Η Τζασμίν Κόλινς. Ακριβώς! Αυτή που κρυφά ακούγε τους πάντες και όλοι την αντιπαθούσαν. Αυτή που μετά εκβίαζε για ό,τι ήξερε. Απέσια γυναίκα, απέσια. Όλο μισόλογα και υπονοούμενα και ίσως κάποιο βράδυ σας είδε στο κατάστρωμα αγκαλιά στο φεκαρόφωτο, αγκαλιά με τον Πιέρ το Ανώ. Μάλιστα, επιθεωρητά. Μαμά. Παιδί μου. Τι σας κάνει εντύπωση? Γιατί δεν ήταν η μόνη ένοχη σε εκείνο το ταξίδι. Η Τζασμίν Κόλινς είδε και κάτι άλλο. Τα σαλιαρίσματα του Λόρδου Κλάιβ με τη δεσποινίδα Μπίμπι Κάβεντης. Μα πώς το ξέρετε κι αυτό? Όχι, δεν το πιστεύω. Αλήθεια λέει Μπίμπι. Τώρα σίγουρα θα θες να διαλύσεις τον αραβόνα μας. Φυσικά, αλλά για άλλο λόγο. Γιατί αγαπώ τη Χλόη. Λοιπόν, με τρώει το δάχτυλό μου. Μία κουβέντα ακόμη και ρίχνω. Συγγνώμη. Δηλαδή θέλετε να μου πείτε ότι εγώ έτρεμα να μην μάθει ο Κλάιβ τίποτα και αυτός πήγε και τα φτιάξε με την Μπίμπι? Όχι ακριβώς, λέει η Μόνικα. Η σχέση τους είχε ξεκινήσει πολύ πριν. Μην ξεχνάτε ότι ο Μεσχέ του Ανώ ήταν ασθενής του συζύγου σας. Και φαντάζομαι ότι τα φτιάξανε όταν η δεσποινής Μπίμπι Κάβεντης επισκέπτονταν το μνηστήριο της στο νοσοκομείο. Τότε άρχισε η ιστορία, έχετε δίκιο. Ο Κλάιβ ήταν θερμός άντρας, ρομαντικός, γοητευτικός. Ο Πιέρ τότε ήταν σε ανάρρωση και καταλαβαίνετε. Ο Κλάιβ, ο δικός μου ο Κλάιβ, θερμός, ρομαντικός και γοητευτικός. Όταν ο άντρας θέλει να κατακτήσει μια γυναίκα, κρύβει τα κουσούρια του. Πού να φανταστώ ότι σπαγκοραμένος ήτανε, αλλά και σατανικός. Δηλαδή αυτός κανόνισε τον αραβόνα με το γιο του. Έτσι για να μπορούμε, λέει, να βρισκόμαστε ελεύθερα χωρίς να υποπτεύεται κανείς. Προσωρινό μέτρο μου έλεγε μέχρι να ξεφορτωθεί τη Μόνικα. Γιατί δεν του άρεσε η λύση του διαζυγίου. Γιατί η Λέδη Μόνικα θα του ζητούσε μεγάλη διατροφή. Έτσι δεν είναι? Γι' αυτό κανόνισε να βρίσκεται εδώ ο Πιέρ του Ανώ και όλοι εσείς να το νομίζετε απρόσκλητο. Γι' αυτό? Για ποιο αυτό? Δεν καταλαβαίνω. Τον κάλεσε για συνεργό του στο έγκλημα. Για ποιο λόγο να με εμπιστεύετε τόσο πολύ εμένα, Λόρδος Κλάιβ? Γιατί κάποιον έπρεπε να εμπιστεύετε. Και εσείς συνέχεια μας λέτε πως η ευγνωμοσύνη του χρωστάτε γιατί σας έσωσε τη ζωή. Α, ναι. Η εγχείρηση. Ο Μεσχέ του Ανώ είπε μπροστά μου ότι θα έκανε τα πάντα για τον Λόρδο Κλάιβ. Τα πάντα. Ως και φόνο. Μα ο Μεσχέ του Ανώ δεν ήξερε ότι γίνεται συνεργός στο φόνο, για το φόνο της Τζασμίν Κόλινς φυσικά. Και πώς ο μπαμπάς ήταν τόσο σίγουρος για την αφοσίωση του Πιέρ? Καθένας κρίνει από τον εαυτό του. Τι ήταν ο Λόρδος Κλάιβ? Ένας τσιγκούνης. Και πώς ένας τσιγκούνης κρίνει τους φίλους του? Από τη γενεοδορία τους προς αυτόν. Βουαλά! Ο Μεσχέ του Ανώ πλήρωσε την κρουαζιέρα του ζευγαριού. Και αυτό για τον Λόρδο Κλάιβ ήταν η μεγαλύτερη απόδειξη της αφοσίωσής του. Κάθαρμα! Και εμένα την πιστή σου να βάλω στο φιλό σου μόνη μου το εισιτήριο! Και γιατί ο κύριος του Ανώ να πληρώσει τα εισιτήρια των δύο? Για να πλησιάσει τον Λόρδο Κλάιβ. Κάτι είχε αρχίσει να ψηλιάζεται ότι τρέχει ανάμεσα σε εκείνον και τη δεσποινίδα Μπίμπι Κάβεντης. Τότε δεν ήταν η δεσποινής που είχατε αρχίσει να του δείχνετε ότι δεν τον θέλετε? Ναι, τότε ήταν γιατί. Θα σου το πω εγώ το γιατί. Γι' αυτό το ξέρετε? Φυσικά. Πριν από πολλά χρόνια, όταν ήμουν εσωτερικός σε ένα σχολείο πιτσιρίκι τόσο, είχα μια συγκάτοικο. Κύριε επιθεωρητά. Πολύ καλή κοπέλα, αλλά τα οικονομικά της χάλια. Κύριε επιθεωρητά. Για να βγάλει τα δίδακτρά της, δούλευε ως καμαριέρα. Κύριε επιθεωρητά. Κύριε επιθεωρητά, στο εσωτερικό σχολείο που πηγαίνατε, είχατε συγκάτοικο κοπέλα? Και σας Όχι, είπα... δηλαδή... Και σας είπα να την αλλάξετε κάπως την ιστορία με τη δική μου τη συγκάτοικο. Μα επιτέλους πώς βρήκα τη λύση του μυστηρίου? Αλλά ρίχτου αυτήν. Αφήστε. Έτσι όπως ήταν τα πράγματα, καλύτερα αυτό το μέρος της ιστορίας να το πω εγώ. Σου επιτρέπω. Λοιπόν, η συγκάτοικός μου εκείνο το διάστημα είχε πιάσει δουλειά ως καμαριέρα στους κοιτώνες του σχολείου.
Αλλά χρειάστηκε να κάνει μια επέμβαση. Στον Αφιέρη. Όπως και ο Μεσχέ Ντουανό. Ακριβώς. Αλλά αν αυτή η επέμβαση δεν πετύχει, ξέρετε τι συμβαίνει. Θα σας πω εγώ. Πάντως η φίλη μου έχασε τη δουλειά της. Γιατί δεν μπορούσε να αλλάξει τις μαξιλαροθήκες όταν συγγύριζε τα δωμάτια. Γιατί δεν μπορούσε να λυγίσει τον αφιένα του. Δεν καταλαβαίνω. Πού να καταλάβετε εσείς. Έχετε αλλάξει ποτέ μαξιλαροθήκη στο σπίτι? Κύριε επιθεωρητά. Λοιπόν, λέει η Μόνικα, για να αλλάξεις μαξιλαροθήκη, πιάνεις το μαξιλάρι με το πηγούνι, κάπως έτσι. Πιάνεις τη μαξιλαροθήκη με τα δύο χέρια από κάτω και την περνάς σιγά σιγά στο μαξιλάρι. Καταλάβατε? Εντάξει, κατάλαβα γιατί φιλόξανα τη δουλειά. Αλλά δεν καταλαβαίνω τι σχέση έχει ο Πιέρ με αυτό. Έκανε την ίδια επέμβαση. Που δεν πέτυχε. Ο άντρας σας τον εγχείρησε. Και από τότε ο κύριος Πιέρ δεν μπορούσε να διπλώσει ο καημένος στα παντελόνια του. Να έτσι να σας δείξω. Παίρνουμε το παντελόνι, με το πηγούνι το κρεμάμε, το πιάνουμε από εδώ και περνάμε από κάτω κρεμάστρα. Και δεν θέλει ούτε σίδερο ούτε μέλιτο. Ούτε από αυτό ξέρετε. Λοιπόν, και από τότε άρχισε ο Πιέρ Ντουανό να κυκλοφορεί τσαλακωμένος. Με αποτέλεσμα να το χωρίσει η μνηστή του που είναι και σχεδιάστρια μόδας. Γι' αυτό ήταν τόσο άθλια τα παντελόνια σου Πιέρ. Έπρεπε να μου το έχεις πει. Αλήθεια λέμε, Πιέρ. Αλήθεια είναι. Ο Λόρδος Κλάιβ δεν μου έσωσε τη ζωή. Την κατέστρεψε. Και όταν ο Λόρδος Κλάιβ τον κάλεσε για συνεργό του, ο κύριος Πιέρ βρήκε την ευκαιρία. Συνεργό του. Να κάνει ότι τον δολοφονεί. Αλλά ο κύριος Πιέρ σκέφτηκε να τον δολοφονήσει στα αλήθεια. Αυτό στέκει με χώρισε, μπίμπι μου. Θέλω να το σκοτώσω. Άρα το μυστήριο λύθηκε. Ησυχάσαμε τώρα. Ναι, αλλά και το σημείωμα στην αστυνομία. Και το μήνυμα που είναι γραμμένο με αίμα. Και το περίστροφο στην τζαγέρα. Και το δηλητήριο στο ποτό. Και το αίμα στο μαχαίρι. Και ο πυροβολισμός που ακούσαμε. Και το κίνητρο κατά τη δολοφονία της Κόλινς. Και η άμμο του Ξαφιά. Η κλοπή του πίνακα. Άρα δεν φταίω εγώ. Εσύ τώρα τι πετάγες. Όλα είναι απλά. Δεν τα καταλάβατε. Όχι. Τότε θα τα εξηγήσω. Τα ξέρω όλα όμως εκτός από ένα. Ποια είναι η Ξανθιά. Τη φίλη σας η Ντέζη. Η ποια. Αδύνατο. Αν είσαι η Ντέζη μου. Πού είναι τα μαλλιά σου. Πού είναι τα γυαλιά σου. Και πού είναι οι φουστάρες σου. Και γιατί που είσαι ντυμένη έτσι. Εγώ μέχρι εδώ ξέρω. Και πώς την αναγνώρισε. Φοράει αυτό το απέσιο άρωμα και μυρίζει και κλεισούρα από τα βιβλία που πιάνει όλη την ημέρα στη δουλειά της. Συγγνώμη, Μπεν. Τι ζητάς εσύ εδώ. Ήρθε για δουλειά. Με τέτοια εμφάνιση καλέ. Τι δουλειά. Δεν σου το είπες η κατοικός μου. Της το είπα πριν. Όχι. Δεν μου είπε που είχες πάει όταν πήρα τηλέφωνο. Ούτε καν τη δουλειά έψαχνες. Τώρα που το θυμήθηκα. Τελικά το τηλέφωνο ποιος το πήρε. Μην τρελαθούμε τώρα κύριε Άλτζερνο με το τηλέφωνο. Εδώ έχουμε σημαντικότερα θέματα. Πρώτα εσύ. Πώς βρέθηκες εδώ. Εγώ είχα φάει τον Κλάιβ να προσλάβουμε μαγείρισα και όλο το ανέβαλε. Μα δεν ήταν για μαγείρισα. Ήτανε για καμαριέρα. Εγώ έβαλα την αγγελία. Επειδή ήθελα να το σκάσω, δεν μπορούσα να αφήσω τη Λέδη Μόνικα μόνη της με τόσους καλεσμένους. Άρα το μυστήριο λύθηκε. Όχι εντελώς. Και η αμφίεση αυτή. Σκέφτηκα, ο άνδρας είναι ο Λόρδος, αν με δει λίγο πιο θα με προτιμήσει. Σωστή σκέψη. Ολόσωστη. Συγγνώμη αγάπη μου. Ωραία. Λύθηκε το μυστήριο με την Ξανθιά. Όλα τα υπόλοιπα. Παραδείγματος χάρη, ποιος πήρε το τηλέφωνο. Ναι, αλλά το τηλέφωνο είναι εδώ τώρα. Πού το βρήκατε, κύριε επιθεωρητά. Εκεί, δίπλα στο γραφείο. Μέσα στην ομπρελοθήκη το αρκωμένο. Και όλα αυτά έγιναν μόνο και μόνο για να μην μπορέσω να ειδοποιήσω τον ιατροδικαστή. Γιατί εκείνος θα καταλάβαινε ότι ο Λόρδος Κλάιβ υποκρινόταν τον νεκρό. Και? Μα ο Λόρδος Κλάιβ δεν ήξερε ότι ο Πιέρ είχε σκοπό να τον σκοτώσει στα αλήθεια. Σωστά. Και ο μπαμπάς, πόσο καιρό θα έκανε τον νεκρό. Ούτως ή άλλως δεν μπορούσε να το κάνει για πολύ. Μόνο μέχρι να γίνει ο φόνος της Τζασμίν Κόλινς. Δεν ήθελε να είναι στο ίδιο δωμάτιο όταν θα πέθαινε. Και είχε τόσους αυτόπτες μάρτυρες να το επιβεβαιώσουν αυτό. Σατανικό. Ήταν τόσο έξυπνος. Και τι κίνητρο είχε να τη σκοτώσει και να γράψει και το μήνυμα με αίμα. Και το μήνυμα στην αστυνομία που μας έκανε και ήρθαμε. Αυτός το έγραψε και εκείνο. Ναι, και το εξαφάνισε όταν πήγε να φωνάξει τη μιμόζα. Μα είναι τρελό. Γιατί να φωνάξει την αστυνομία μόνος του. Μα για να έχει μάρτυρες. Αλλά και πια αστυνομία. Γιατί δεν είναι αστυνομική. Εννοώ ότι ήθελε ένα συγκεκριμένο αστυνομικό
Ήθελε τον επιθεωρητή Μπέντζαμιν Μπράντοκ. Α, τώρα κατάλαβα. Για να είναι σίγουρος το μυστήριο δεν θα λυθεί ποτέ. Για πρόσεχε τα λόγια σου εσύ, τσιτσιπά. Ο Κλάιβ τι άνθρωπος είναι ο επιθεωρητής. Α, τον είχε προσέξει εκείνο το βράδυ στη δεξίωση του Μαρκίσιου. Είχε προσέξει ότι ο επιθεωρητής προσέχει τη λεπτομέρεια, αλλά χάνει την ουσία. Άλμα. Αλήθεια είναι επιθεωρητά, αλλά τελικά είσαστε πολύ έξυπνος Είμαι. που διαλέξατε εμένα για βοηθό σας. Το πιο σημαντικό όμως, κύριε επιθεωρητά, θα μας πείτε τελικά τι έγινε όταν έζησαν τα φώτα. Φυσικά. Τώρα αμέσως. Θα σας παρακαλούσα να πάρετε όλοι ακριβώς τις θέσεις που είχατε όταν έγινε το blackout. Εκεί. Εγώ ήμουν στην είσοδο να πάω εκεί. Από πού μπήκες έτσι? Έφτασε ένα ταξί. Έβγαλα το παλτό μου, έμεινα μαζί εδώ. Άρχισε να βρέχει, ήρθα κάτω από το υπόστεγο. Μετά άκουσα φωνές. Ξεκίνησε η καταιγίδα και... Έσβησαν τα φώτα. Καλά, πήγαινε στο φως και θα σου πω εγώ πότε θα βγεις καλά. Και εγώ τι θα κάνω. Εγώ σκαρφάρω με τον Κρέγκο όταν έσβησαν τα φώτα. Ή μου πείτε ότι αυτό θα κάνω τώρα. Όχι. Εσύ θα κάνεις τον Κλάιβ, τον Λόρδο Κλάιβ. Αν με εξήγησε ότι τις κινήσεις. Και τη Τζασμίν Κόλλης ποιος θα την κάνει, κύριε επιθεωρητά? Πάλι την ξεχάσατε. Αυτό ήταν το προσόν της, ότι περνούσα παρατήρητη. Αλλά μην ανησυχείτε, δεν χρειάζεται για τη σκηνή μας. Δεν έκανε τίποτα όταν έσβησαν τα φώτα. Αυτή μόνο άκουγε, μήπως αρπάξει κανένα μυστικό. Τίποτα άλλο. Κύριε επιθεωρητά, θα πρέπει και εγώ να ξανακάνω τις ίδιες κινήσεις. Θα είναι σαν να παραδέχομαι την ενοχή μου και τον στραγγαλισμό του. Τις ξέρουμε τις κινήσεις σας, Μεσέ Εντουάνο. Αν συνεργαστείτε μαζί μας, αυτό θα μετρήσει υπέρ σας στη δίκη. Λοιπόν, τα καταλάβατε, κύριε Κρούγκη? Νομίζω, ναι. Το δηλητήριο, το περίστροφο, το στιλέτο. Ναι, με αυτή τη σειρά. Και μετά πέφτω κάτω και πεθαίνω. Ωραία, αρχίζουμε. Μια στιγμή. Και τα ποτά, ο Λόρδος Κλάιβ δεν είναι ποτό στην άση όταν έσβησαν τα φώτα. Άσε τα ποτά, δεν έχουν καμία σημασία. Μόνο το ποτήρι στο οποίο θα μπει το δηλητήριο. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι? Ναι. Έχουμε καμιά απορία? Όχι. Το blackout κράτησε ακριβώς 5 δευτερόλεπτα. Όταν πω πάμε, θα κάνετε όλοι ό,τι κάνατε και τότε. Λοιπόν, Πάμε. έτοιμοι? Ναι. Πάμε! Ο πυροβολισμός ήταν. Συνεχίσουμε. Δευτερόλεπτα ακριβώς κανένα. Συγγνώμη επιθεωρητά, όποια γιατί βγήκε έξω. Για να αλλάξει πουκάμισο. Για να μην φανεί το αίμα από το μαχαίρωμα. Δυστυχώς ήταν σκοτάδι και πήρα μπλε πουκάμισο τη γεια του. Αλλά ευτυχώς δεν το πρόσεξε κανένας. Εγώ το πρόσεξα. Πυρακλάκια σε. Και το μήνυμα που είναι γραμμένο με αίμα, θέλετε να πείτε ότι ήταν ήδη εκεί γραμμένο πριν σβήσουν τα φώτα? Μα ο Λόρδος Κλάιβ δεν είχε χρόνο να το γράψει στο σκοτάδι. Άρα ήταν γραμμένο από πριν. Και τι σημασία έχει το μήνυμα? Μα να ρίξει υποψίες στον πλοίαρχο Πιέρ του Ενώ, φυσικά. Το Λόρδο Κλάιβ δεν τον ενδιέφερε ποιος θα φανεί ένοχος. Αρκεί να μην φαινόταν ένοχος ο ίδιος. Δηλητηρίασε το ποτό, ξέροντας ότι μια Αμερικανίδα από τον Νότο σίγουρα θα ήθελε μπέρμπον όταν ταραχτεί. Και απ' την άλλη έριχνε και τις υποψίες στη γυναίκα του. Και το πρώτο σημείωμα ήταν γραμμένο σε ρυθμό καλύψο για να ρίξει υποψίες στη μιμόζα. Μια στιγμή. Γιατί το δηλητήριο στο ποτό θα ρίχνει υποψίες στη μαμά? Γιατί αυτή το αγόρασε. Και αυτή υπερεφανευόταν στο σπίτι του Μαρκίσιου. Και πώς το σημείωμα αυτό να κοπεί εμένα? Απλούστατο. Ένας αναγραμματισμός είναι, Μεσχέ. Για κοιτάξτε, είναι ο καπετάνιος Πιέρ. Και τι σημαίνει SOS? Μα όταν ο Πιέρ προσπαθούσε να δολοφονήσει τον Λόρδο μέσα στο σκοτάδι, δεν είχε χρόνο ο Λόρδος να φωνάξει τίποτα άλλο. Παρά μόνο σως. Το σήμα που στέλνουν οι ναυτικοί. Ενοχοποιώντας και πάλι τον πλοίαρχο Πιέρ του Ενώ. Καταπληκτικό! Σας άρεσε? Όχι και τόσο. Λίγη σκέψη χρειαζόταν και την είχα. Και γιατί πέταξε το περίστροφο στη τζαγέρα? Μα
Όταν ο Λόρδος πυροβόλησε στο σκοτάδι, δεν ήξερε αν η σφαίρα είχε πετύχει κάποιον και δεν ήθελε βεβαίως να κατηγορηθεί για φόνο. Όταν μετά θα ανασταίνονταν. Χώρια που έτσι εξαφανίστηκαν και τα δακτυλικά του αποτυπώματα. Άρα θα πρέπει να συλλάβετε τον κύριο Ντολανά για τη δολοφονία του Κλάιβ. Δεν έχω καμία τέτοια πρόθεση. Τι? Μα γιατί, κύριε επιθεωρητά? Γιατί ο Λόρδος Κλάιβ δεν είναι νεκρός. Μα εγώ τον πήγα στο δωμάτιό του και ήταν νεκρός. Κι εγώ, και ήταν τελείως νεκρός. Δεν ήταν. Ναι, η αναπνοή του είχε σταματήσει προσωρινά. Αλλά όταν το μετακινούσατε. Το τραντάξατε. Τα εντόστια του έσπρωξαν το διάφραγμα και άρχισε να αναπνέει. Και πού είναι τώρα ο Κλάιβ? Πάντως όχι στην κρεβατοκάμαρά του. Δηλαδή. Εδώ, στην παρέα μου, μαζί μου. Τώρα, περιμένει. Όπου και να πάει, πού θα πάει, νάτος! Έλα, σήκω και πήγαινε δίπλα στη συνένοχό σου τη Μιμόζα. Να πάρει ο διάλος, πώς με καταλάβατε. Τι λάθος έκανα. Κάνατε 3 λάθη, Λόρδε Κλάιβ. Τι λάθη. Πρώτον, ενώ είπατε ότι ανεβήκατε τον κρεμό την ώρα της καταιγίδας, όταν μπήκατε εδώ μέσα, μου ήσασταν ολόστεγνος. Όταν αφήσανε το πτώμα της Τζασμίν Κόλινς δίπλα σας, εσείς κατεβήκατε μέχρι το μπαλκόνι. Αλλά τι να κάνουμε, η καταιγίδα είχε σταματήσει. Εγώ δεν ήξερα τίποτα για φόνο, έτσι. Εγώ ήξερα για ένα κόλπο μόνο. Και τα άλλα 2 λάθη. Στην αναπαράσταση της σκηνής φωνάξατε SOS, SOS. Ναι, σωστά. Αυτό έκανα και όταν έριξαν τα φώτα. Ναι, αλλά εγώ δεν σας το είχα πει. Ο Τόμ Κρόγινγκς αυτό δεν το ήξερε. Και το τρίτο λάθος, όταν πρωτομπήκατε στο δωμάτιο σαν το, μας είπατε ότι είχατε να δείτε τη Μιμόζα 5 μέρες. Ναι, πού είναι το λάθος. Καλά, και δεν είδατε το χτύπημα στο μέτωπό της. Δεν ρωτήσατε την καλή σας πώς το έπαθε αυτό. Αλλά γιατί να ρωτήσετε, ο Λόρδος Κλάιβ ήξερε πως έγινε το χτύπημα. Τι ηλίθιος που ήμουν. Μια στιγμή. Και πώς ο μπαμπάς ήξερε θα γίνει το blackout για να μπορέσει να τα προετοιμάσει όλα αυτά? Από μέρες πριν. Είχε ακούσει από την πρόγνωση του καιρού ότι έρχεται καταιγίδα. Και την κατάλληλη στιγμή. Η συνένοχός του η Μιμόζα κατέβασε το γενικό για 5 δευτερόλεπτα. Απίστευτο! Αρχιφύλακα Φρυν, ήρθε η ώρα για συλλήψεις. Φωνάξτε την αστυνομία. Την έχω φωνάξει ήδη. Μπράβο. Έφτασαν κιόλας. Έρχομαι. Αστυνομία! Έχουμε ένταλμα συλλήψεως για τον Λόρδο Κλάιβ, τη συνεργό του Μιμόζα Κάμπελ. Θα πρέπει να σας περάσουμε χειροπέδες και να μας ακολουθήσετε στο τμήμα. Δεν μπορείτε να με συλλάβετε έτσι απλά. Είμαι ο Λόρδος Κλάιβ, λαμπρός επιστήμον και χαίροντος εκτίμησης όλης της κοινωνίας. Δεν μπορούμε, έτσι νομίζει. Ούτε καταλάβει που το ήρθε. Υπάρχουν και άλλες κατηγορίες εις βάρος σου, πέρα τις σημερινές, αποδεδειγμένες. Ο τίτλος του και οι υψηλές γνωριμίες μέχρι τώρα τον σώζανε. Τώρα είναι αδύνατο να ξεφύγει. Τι ακούω, Θεέ μου, θα σας κάνω μήνυση για συκοφαντική δυσφήμιση. Ήρεμα, ήρεμα. Αστυνόμε, σε τι αναφέρεστε? Κύριε επιθεωρητά, θυμάστε που τίμησαν τον Λόρδο Κλάιβ με βραβεία και χρήματα γιατί δήθεν έσωσε 2 αστυνομικούς από βέβαιο θάνατο, καθώς μετά από μια άγνοια καταδίωξη είχαν ατύχημα και έπρεπε να εγχειριστούν? Ναι, σωστά. Αυτοί οι 2 αστυνομικοί πρόκειται να αποδημήσουν εις Κύριον και τους έσωσα. Ήταν πολύ σοβαρή η κατάστασή τους. Ήταν πολύ σοβαρή η κατάστασή τους. Πρόκειται να αποδημήσουν εις Κύριον. Λάθος! Μπήκαμε μαζί με αυτούς τους 2 στο σώμα και ήμασταν αχώριστοι. Η ζωή τους δεν διέτρεχε κανένα κίνδυνο. Έμειναν παράλυτοι εξαιτίας αυτού. Μα εγώ... Όλα είναι αποδεδειγμένα. Και επίσης οτιδήποτε πείτε από εδώ και μπρος θα χρησιμοποιηθεί εναντίον σας. Φυσικά, έχουμε γνωματεύσει από 1.002 άλλους γιατρούς, ιατροδικαστικές μελέτες και το ιστορικό νοσηλείο των ασθενών. Οι ενέργειές του ήταν εγκληματικές. Οι συνάδελφοί μας έπεσαν θύματα της ματαιοδοξίας, της απληστίας και της ανικανότητας αυτού του ανθρώπου. Τώρα όμως ήρθε η ώρα να αποδοθεί δικαιοσύνη. Αυτοί οι 2 αστυνομικοί ήταν οι φίλοι, τα αδέρφια μας. Στο τμήμα γρήγορα. Μέσα τώρα, μέσα και οι 2.
Μέσα και εσύ που τον κάλυπτες και τελικά το βοήθησε να διαπράξει ένα φόνο ψυχρό. Μέσα! Εγώ είμαι αθώα. Είσαι αθώα. Μέσα γρήγορα. Καλή είμαι αθώα. Μέσα είπα. Καλή αθώα είμαι. Εγώ τα έκανα αυτά ο άντρας μου εξωτερικά. Για τα λεφτά. Ήθελα να παντρευτεί τη δεσποινίδα Μπίμπι Κάβερ. Και αν η Τζασμίν Κόλλινς που εσείς καλέσατε εδώ μέσα σας έλεγε τι είχε γίνει στην κουραζιέρα, τότε όλο το σχέδιό του πήγαινε χαμένο. Λοιπόν, τη δολοφονεί, την ξεφορτώνετε και εσάς σας διώχνει χωρίς να χαλάσει φράγκο. Τα λεφτά. Συνέχεια τα λεφτά. Τώρα που έφυγε η Μιμόζα, μήπως θα μπορούσα εγώ να... Εσύ θα μείνεις στο σπίτι σου. Στο σπίτι μας. Δηλαδή με αγαπάς ακόμα. Ναι, βρεκουντό, ναι, τόσο. Κύριε επιθεωρητά, σας περιμένουμε στο περιπολικό. Όλα είναι έτοιμα. Θα πρέπει να ξεκινήσουν άμεσα οι ανακρίσεις. Έρχομαι αμέσως σας στη φύλακα. Έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε. Κύριε επιθεωρητά. Τι έγινε πάλι. Τίποτα επιλήψιμο. Απλώς. Βρήκα και τίτλο για το βιβλίο μου. Γεια σας! Blackout. Thank you.